Και τώρα η πλάκα τέλος. Δύο ώρες γεμάτες σχόλια, ειδήσεις, επικαιρότητα, παρασκήνια και επικοινωνία για να είσαι μέσα στο παιχνίδι. Από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή, Γιώργος Ζαΐρης και Γιάννης Πάγκος παίρνουν θέση στα μικρόφωνα του Μετρόπολης ανεβάζοντας την ένταση. Πλάκα τέλος. Και τίποτα δεν θα είναι το ίδιο. Άντε θα παρακαλάμε. Καταρχήν που πήγε το πανί ρε φίλε. Ξαναγίνα. Λείπει το πανί. Πάει, ξυλώθηκε. Το βράδυ που κοιμούνται οι χολύπτες δουλεύουν όλοι οι άλλοι, να ξέρεις. Έρχονται εδώ, βγάζουν πράγματα κτλ. Ναι, έχουμε ένα πανί εδώ που εμποδίζει την αντανάκλαση. Αυτό είναι. Δηλαδή, ακούτε ίσως και από άλλες εκπομπές κάτι για πανιά, κάτι για σακούλες. Μην πάει το μυαλό στο κακό. Ακόμη έχουμε σώα στα σφρένας. Λέμε τουλάχιστον. Αλλά αυτό το πανί έφυγε τώρα. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα δικό μας θέμα. Πάει το πανί. Πάει το πανί. Ωραία. Άντε να αρχίσει το πρωτάθλημα. Βλεπόμαστε. Σου έλειψε. Ναι. Ναι, δεν έχουμε τι να πούμε. Αυτό είναι το θέμα μας. Όχι, δεν είναι αυτό. Γιατί αυτή είναι αρχή στο πρωτάθλημα. Έχουμε θυμητές, φούλοι μας. Εντάξει. Δεν στο λέω από επικαιρότητα εκπομπή σου. Λέω γουστάρω να αρχίσει ξανά να το πρωτάθλημα. Να γεμίζουν οι μέρες μας. Να γεμίζουν οι μέρες. Άρτος και θεάματα. Ναι. Σαν αυτό που θέλουν να κάνουν στο μετρό της Θεσσαλονίκης. Τι θέλουν να κάνουν. Τώρα, 30 Νοεμβρίου θεωρητικά. Εγώ θέλω να πιστεύω και πραγματικά θα ανοίξουν οι πόρτες. Δεν έμαθες τι έγινε. Πρώτος επιβάτης Μητσοτάκης. Πρώτος τώρα θα τα εγκαινιάσει και τέλος πάντων. Άρα δεν ανεβαίνουμε. Θα το κάνει μια βόλτα. Ναι. Δεν λέγαμε μικρή όταν έπαιρνε κάποιος φίλος μας ένα ποδήλατο στη γειτονιά. Θα μου το δώσει το κάνει μια βόλτα. Ναι. Τι εντάξει, άλλοτε στο έδινε, άλλοτε όχι. Πάει Μητσοτάκης και του λέει: μου το δώσει, θα κάνω μια βόλτα. Μα δεν έχει οδηγούς. Εντάξει, δεν έχει οδηγούς. Να μπω να κάνω μια βόλτα. Να το βάλω ακριβώς. Okay. Να μπω να κάνω μια βόλτα. Σκέφτονται λοιπόν τι θα πρωτοκάνουν στη Θεσσαλονίκη μας για να γιορτάσουμε την έναρξη του μετρό. Ναι. Και όταν λέω τι θα πρωτοκάνουν, έχει ακουστεί ότι θα έρθει να δώσει συναυλία να τραγουδήσει ο Ρέμος. Μου άρεσε αυτό που είπες πριν, η Θεσσαλονίκη μας. Ναι, αυτό. Υπάρχουν κάποιες στιγμές που τη νιώθω τη Θεσσαλονίκη δικιά μας και δεν θέλω να μου την πάρει κανένας. Ναι. Σε αυτό ειδικά το κομμάτι το εννοώ αυτό. Δηλαδή, αν μου πει κάποιος, κοίταξε τι ωραία που θα περάσει εκείνη την ημέρα, θα τραγουδήσει και ο Ρέμος. Θα γίνουν διάφορα happenings. Το Υπουργείο, παρεπιπτόντως, το Υπουργείο θέλει να τραγουδήσει ο Σαββόπουλος. Ναι. Να δώσει μια άλλη κουλτούρα στην κουλτούρα, υπόθεση. Ναι. Μανούλα μου, να χαρώ εγώ. Υπάρχουν όμως πληροφορίες που λένε ότι προσεγγίστηκε ο Ρέμος. Για να τραγουδήσει ο Ρέμος, έλα να με τελειώσει κάτι, ξέρω εγώ. Μα δεν τελειώσαμε. Μα δεν τελειώσαμε, πρέπει να βάλει το τραγούδι. Και εκείνη τη στιγμή να παίζει στο Matrix είναι το πώς θα βγαίνουν οι διακλαδώσεις μετά από 25 χρόνια. Ναι, πότε θα φτάσει το μετρό στο αεροδρόμιο, ας πούμε. Ή στη Μίκρα για αρχή. Γιατί μέχρι τώρα φτάσει στην Ελβετία. Ναι. Και να τραγουδάει ο Ρέμος, μα δεν τελειώσαμε. Σωστό. Και να είναι δίπλα ο άλλος με την τζουγκράνα. Μπράβο. Είναι τζουγκράνα, αυτό είναι, αυτό είναι με την τσάπα. Τσάπα, ναι. Εντάξει, με την τσάπα. Αν ο Ταχιάος, αυτό. Συνδεόμαστε τώρα με τις πρόβες του κάτω στις σύραγγες. Αυτό το τραγούδι δεν είναι για αυτό. Είναι για τον νέο προϋπολογισμό. Τα νέα μέτρα. Αυτό το τραγούδι μέχρι και όταν ανέλαβε τον Ηρακλή το βάλανε. Ναι. Ναι. Εκεί ήμουνα, Γιάννη. Μετά έλεγε, μα δεν τελειώσαμε. Στην πρώτη συνεδρίαση της Λίγκας. Ορίστε. Εκεί ήμουνα, λέω. Όταν ανέλαβε τον Ηρακλή, δεν είναι η πρώτη συνεδρία τη Λίγκα. Όχι, είμαι στην πρώτη συνεδρία. Αναλαμβάνει τον Ηρακλή. Έρχεται στην πρώτη συνεδρία τη Λίγκα. Εμφανίζονται πρώτη φορά δημοσιογράφοι από. Ξένα κανάλια. Όχι ξένα κανάλια. Από πού είναι, Γιώργο. Δημοσιογράφοι, ρε φίλοι, οι οποίοι κάνουν τη showbiz. Ήρθαν έξω από τα γραφεία τη Λίγκα. Και κάνανε για showbiz. Και πετούσαν λουλούδια. Ναι, και έρχεται τώρα με ένα φάκελο μπλε. Και αυτό σε πείραξε το απλό φάκελο. Τι το... ήθελε να το φάκελο. Γιατί άστο. Μην κόβει τη μουσική. Α, ακούμε ρεύμα από κάτω. Ρε. Τόσε επιτυχίε. Λέω ρε παιδί μου, εκείνη τη στιγμή. Όλα σημειολογικά. Κρατούσε ένα μπλε φάκελο και λέει: πού πού ρε παιδιά, λέει, τι δουλειά έχουμε λέει, να κάνουμε. Λέει, πού πού πού. Λέει. Πρώτη φορά μπαίνω. Θεόντως, για να μην. Αυτό λέει: όλου εγώ του έχω συναντήσει, λέει, σαν μπουζούκα στην πρώτη. Σα ξέρω τα πρώτα τραπέζια. Να, το είπε και έξω, το είπε και μέσα, θυμάμαι το. Εντάξει, για να μην το ισοπεδώνουμε. Όντω, εκεί το πρώτο 1,5 χρόνο στον Ηρακλή ήταν full τα γκάζια του. Ναι. Και όντω τον έσωσε τον Ηρακλή. Τον επόμενο 1,5 χρόνο όμως ήταν άλλη ιστορία.
Εκεί δηλαδή που αναφέρεις εσύ που πάει και που, κάνει στη, στη, που κάνει την πρώτη. Εκεί ήταν όπως πρέπει να είναι. Ναι. Όπως έπρεπε να είναι. Τέλος πάντων, κλείνει η παρένθεση ή να πει κάτι άλλο. Κλείνει η παρένθεση. Τι θα γίνει τώρα, ρε παιδί. Αφού είμαστε συνδεδεμένοι με τις σύραγγες. Σε χαλάει ο Ρέμος. Φυσικά και να με σε χαλάει. Δεν σου αρέσει το τραγούδι του. Όχι, θα ήθελα άλλο τραγουδιστή. Για πες, ποιο θα ήθελε. Ποιο να τραγουδίσει στα Αιγαία του Μετρό. Πείτε κι εσείς, η ανάρτησή μας είναι εκεί. Ποιο. Μάλα μας. Τι λες, δεν θα πάει κανείς, λέει. Τι λες, ρε Γιώργο. Είπαμε να είσαι λίγο εναλλακτικό ή διαφορετικό. Ποιο μπάλα μας, ρε. Εμένα με προσβάλλει. Εμένα με προσβάλλει την νοημοσύνη μου και με προσβάλλει σαν Θεσσαλονίκη όπου έχω φάει τέτοια μπίχλα και μου έχουν κάνει τη ζωή αβίωτη όλα αυτά τα χρόνια. Το να συνδυάζουν κάτι το οποίο έπρεπε να έχει γίνει πριν από πολλά χρόνια για να φέρουμε σε όλες τις κυβερνήσεις, σε όλες, να μου το κάνουν ως πανηγύρι. Πάρτε και ένα ρέμο ηθαγενής. Γι' αυτό σ' αγαπάω. Ξεκάθαρα πράγματα. Δηλαδή. Σαν είναι... να διάβαζε. Συγγνώμη. Ναι. Θα πνιγώ κιόλας. Επειδή με αγαπάς αυτό. Μόνο εγκόφτω ρε φίλε, δεν μπορώ άλλο ρε μου. Τι θες να σου βάλει μάλαμα τώρα. Ναι. Ποιο να βάλει, μην μου πεις τίποτα το. Ποιο μάλαμα, το τσιγάρο, το ατέλειο, την κοραξιά μου. Αυτό ήταν στα πρώτα χρόνια του χωρισμού, τώρα δεν το χρειάζεται να το ακούμε αυτό. Τέλος πάντων, σαν να διάβαζε τη σκέψη μου ναι. Ήταν και αν. Τουλάχιστον πάρει κανένα χαρούμενο. Ναι, λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτό σκέφτονται να κάνουν, να το κάνουν με πανηγύρι. Τα εγγέλια. Μ' αρέσει. Θα έχει λέει DJ. Ναι. Μπορεί να συνεδριάσει και το Δημοτικό Συμβούλιο του Αγγελούδη, του Δήμου. Α. Για να αποφασίσει με τι άλλα θα περάσουμε ωραία εκείνη την ημέρα. Που είχε μια συναυλία κατά Τέμπη. Μια που δεν βάλανε προτζέκτορα στο Δήμο Θεσσαλονίκη, σα κάνουν αυτή τώρα μια συναυλία κατά Τέμπη δικιά του. Ναι, ελπίζω να επικρατήσουν και κάποιε άλλε φωνέ αυτή τη συνεδρίαση του Δήμου. Δεν είναι δηλαδή μια μίζερη ναι. Εσωστρεφή πόλη. Αν δεν συνδυάσουμε πανηγυράκι και γιορτέ στο μετρό, ναι. Θα μπορούσατε πούμε, να ρίξετε όλο το βάρο τη ενέργειά σα στο πώ θα λυθούν τα προβλήματα του ΟΑΣ, το κυκλοφοριακό τη πόλη, το flyover, το ναι. Τι θα. Ή αν πάση περιπτώσει, αν θέλετε τέτοια καλά να είναι το μετρό έτσι, η γιορτή, ας είστε και εσείς απόλυτα έτοιμοι. Γιατί εγώ διαβάζω ένα πρόσφατο ρεπορτάζ της Μακεδονίας, της εφημερίδας. Είναι άχρηστα κάποιες χιλιάδες εισιτήρια τα οποία είχαν. Δεν πήρα. Είχαν βγάλει, φίλοι μου καλοί, 2 εκατομμύρια εισιτήρια και 200.000 έξυπνες κάρτες, συνολικού κόστους 300.000 ευρώ. Τα είχαν βγάλει από πριν για να είναι και. Και για το μετρό που θα ανοίξει έτοιμο, τα οποία όμως είναι ακατάλληλα. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό. Είναι ακατάλληλα για χρήση. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό, πιτσιρικάς. Πιτσιρικάς, τι. Ήταν ένα μαγαζί, να είναι καλά ο κύριος Νίκος, δεν ξέρω αν ζει. Είναι πολύ μεγάλη ηλικία τώρα, καιρός να είναι. Πίσω από το σπίτι μου. Τότε ξέρεις, ήμασταν τα Commodore 64, Amiga κτλ. Το κόμμα. Commodore 64. Ποιο κόμμα? Commodore 64. Ήταν ρε παιδί μου, ότι ήταν το Atari εκείνη την εποχή. Άκουσα εγώ 64, λέω όχι, εγώ το μέρα 25. Commodore 64 λεγόταν. Λοιπόν, και μετά βγήκε η Amiga. Εγώ τι έκανα πρώτα. Πήγαινα με τα χαρτιλίκια μου. Έπαιρνα πρώτα τις δισκέτες για τα παιχνίδια της Amiga. Την οποία αργότερα θα μάζευα λεφτά και να αγοράσω. Α, είχες δηλαδή. Δηλαδή είχα ήδη εγώ τώρα ρε παιδί μου δισκέτες με παιχνιδιά. Μπράβο. Αλλά την παιχνιδομηχανή δεν την είχα. Αυτό μου θυμίζει τώρα. Βγάζουν οι άλλοι λέει τα εισιτήρια και τις κάρτες ναι. Για ένα μετρό που θα λειτουργούσε. Δεν γίνεται αυτό ρε παιδί μου. Όχι ένα. Έχουν βγάλει 2 εκατομμύρια εισιτήρια και 200.000 έξυπνες κάρτες. Συνολικού κόστου 300.000 ευρώ. Είναι κατάλληλα για χρήση. Ναι. Εν τω μεταξύ ο Υφυπουργός Μεταφορών ο Νίκος Ταχιάος. Υφυπουργός, τι είπα. Ναι, όχι, υφυπουργός. Όχι υπουργός, υφυπουργός. Τι είπα. Εγώ μπορεί να μην το άκουσα καλά. Okay, υφυπουργός. Υφυπουργός Μεταφορών Νίκος Ταχιάος. Πριν από λίγες μέρες είχε πάει και φωτογραφήθηκε στο χώρο των εισιτήριων. Βέβαια, με τα εισιτήρια έχουμε ένα θέμα. Από το Μουσαμά του Τσίπρα. Ναι, ρε φίλε, αυτό δηλαδή δεν το πετυχαίνει κανείς. Τώρα πήγε σε κανονικό. Είχε κουτί δηλαδή. Είχε δηλαδή από μέσα ναι. Χαρτιά. Και μας εξήγησε πώς δουλεύει όλο αυτό. Αλλά τελικά. Δεν δουλεύει. Το ρεπορτάζ λέει ότι 2 εκατομμύρια εισιτήρια και 200.000 έξυπνες κάρτες βγαίνουν άχρηστες. Οπότε σου λέει κάθισαν λίγο τώρα. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ, έτσι. Δεν λέω την αλήθεια. Στο δικό μου το φτωχό μυαλό, στη φτωχή λογική, κάθισαν οι instructors εκεί τα φωτεινά πνεύματα. Σου λέει τι να κάνουμε τώρα, έχει μαζευτεί, δεν ανοίγει η πόρτα, μην αποθήκη. Μπρόχνει να πει στο 2 εκατομμύρια εισιτήρια. Τούμπα και κλάδε Βικελίδη. Τι τούμπα και κλάδε. Μοιράζουν χαρτάκια.
Με την είσοδο των ομάδων. Ναι! Αυτό ναι, μπορεί να γίνει για το Χαβαλέ. Και Καφτατζόγλιο. Και Μακεδονικό. Ναι, όπου θέλετε, δώστε τα αυτά. Το θέμα είναι αν ανοίγει το μέτρο, τι θα κάνουμε με τα εισιτήρια. Τζάμπα. Τζάμπα. Αυτό ακριβώς έκανε. Τα δρομολόγια θα είναι δωρεάν για τους επιβάτες τις πρώτες μέρες, προκειμένου αυτοί να προσαρμοστούν. Νομίζω ότι τουλάχιστον την πρώτη εβδομάδα η μετακίνηση θα είναι δωρεάν. Αυτό είναι κάτι το οποίο μας το υπέδειξε και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η οποία έχει χρηματοδοτήσει το έργο, για το λόγο ότι πρέπει σιγά σιγά οι Θεσσαλονικείς να εξοικειωθούν με το έργο. Γιατί όταν φτιάξανε το Μακεδονία από την λίγο... αρχή δεν ήταν τζάμπα τα αεροπορικά που είχαν ταξίδι. Το νέο τέρμιναλ, πείτε τζάμπα ρε παιδιά. Να πω, αυτό είναι ένα κομμάτι από το ρεπορτάζ της ΕΡΤ. Ναι, το είδα όλο. Ναι. Ο συνάδελφος που ακούστηκε ήταν, η φωνή μία είναι ο συνάδελφος που έκανε το ρεπορτάζ και η άλλη είναι η φωνή του Αχιάου. Ναι. Ο Ταχιάος είναι αυτός δηλαδή που ανακοινώνει ότι θα είναι τουλάχιστον για μία εβδομάδα δωρεάν το μετρό προκειμένου, εδώ είναι το πολύ ωραίο, να εξοικειωθούν οι Θεσσαλονικείς. Εγώ, άμα τελειώσει το βάδι και πάω στο αρχαίο και πω, εγώ δεν εξοικειώθηκα. Ναι. Θα μου δώσει ένα δικό μου δωμάτιο. Όχι, θα σου πούνε σε βλάκα. Μια εβδομάδα για την προστά σου. Δεν τα παίρνει τα γράμματα. Τα εισιτήρια. Ναι, ναι, ναι. Άρα, εδώ τι κάνουν αυτοί, μα συμπονάνε, α πούμε, σου λένε, του αργήσαμε 19 χρόνια. Γιατί θέλω να σα θυμίσω. Πόσε χιλιάδε επιβάτε θα έχει κάθε μέρα, θα εξυπηρετεί. Πόσου λε. Με ρωτά για να σου απαντήσω. 135-300. 300.000 καθημερινά επιβάτε θα έχει το μετρό. Βάλε εδώ 300.000 επί 7 μέρε τη βδομάδα. 3-7-21, 2-100, 2.100.000. Ναι. Πόσα εισιτήρια ήταν χάλια, 2-100, φιλιά στο σπίτι. Βγήκαν τα εισιτήρια. Ναι. Το θέμα είναι ότι θα βγουν, okay, μπορεί να είναι... Σου λέει, τα τυπώσαμε που τα τυπώσαμε τα 2-100, ας τους να μπουν τζάμπα που τα πληρώσαμε. Δεν χάνουμε. Μα δηλαδή. Ο αριθμός ταιριάζει ρε φίλε. Καλό. 300 επί 7, 2-100. Μπράβο. 2-100 ήταν τα εισιτήρια που τυπώσαμε και δεν λειτουργούν και λένε. Τα τυπώσαμε που τα τυπώσαμε, ας τους μια εβδομάδα να το παίξουμε και έξυπνοι, ναι. Να εξοικειωθούν. Σου δίνουν μια εβδομάδα δωρεάν. Ναι. Σαν αυτά τα τυχερά παίγνια, δεν είναι αυτό. Δηλαδή, παίζω εγώ, μπαίνω στις εταιρείες. Okay, ναι, μου κάνεις. Εντάξει, καταλαβαίνω. Όποιοι θέλουν. Πιστεύεις ότι αν πω αυτό που θα πω, δεν θα παίξει κάποιο στις εταιρείες. Όχι. Πάω κόντρα δηλαδή με ένα διαφημιστικό ρεύμα για κάποιο όχι, λόγο. Όποιος θέλει παίζει, όποιος θέλει δεν παίζει. Ναι. Εγώ λέω παίξτε υπεύθυνα. Σωστά. Αλλά οι εταιρείε όταν πα και παίρνει. Συμφωνώ μαζί σου είμαι. Όταν μπαίνει σε μια πλατφόρμα, συνήθω οι εταιρείε δεν σου δίνουν μια δωρεκάρτη, σου δίνουν κάτι, σου δίνουν. Ναι. Δεν κάνω τον ανήξερο, είμαι ανήξερο, δεν ξέρω, ναι. Δεν μου πάει αυτό. Λε, παιδί μου, για παράδειγμα, άμα κάνει την πρώτη σου εγγραφή στην εταιρεία, μπορεί να σου δώσουν 10 δωρεάν γυρίσματα και 10 ευρώ ναι. Δωρεάν. Το μετρό σου δίνει μια εβδομάδα δωρεάν μετακίνηση. Που εγώ... Η οποία, την οποία ας πούμε, την ανταλλάσσει με τα 19, αυτό ήθελα να πω. Αυτό ήθελα να πω με τα 19 χρόνια που περιμέναμε. Άρα ξανά η Ιθαγένεια. Δηλαδή... Και συναυλία και 19 χρόνια περιμέναμε και πάρτε και μια εβδομάδα μπίχλες. Ναι, μας έχουν για πολύ εύκολους. Μπράβο, αυτό καταλαβαίνεις. Δηλαδή αυτό εμένα με εκνευρίζει. Γι' αυτό είπα κάποια στιγμή τη Θεσσαλονίκη μας. Σωστό. Γιατί νιώθω ότι είναι κάτι πολύ δικό μου μερικές φορές. Δεν είναι η εσωστρέφεια. Όχι. Είναι αυτό που μας έχουν αναγκάσει να αισθανόμαστε γιατί αυτοί μας το κάνανε αυτό να το σκεφτούμε. Ναι, εγώ θέλω να με εκφράζουν αυτοί που είναι εκεί πάνω και παίρνουν κάποιες αποφάσεις. Να είναι, δηλαδή. Είναι για μένα, δεν το χωράει το νους μου δηλαδή, αυτό το πράγμα. Μας προσβάλλει. Όπως δεν το χωράει το νους μου το άλλο το πράγμα. Δηλαδή λέει ο Ταχιάος για την ασφάλεια και τα λοιπά. Εκείνο που πρέπει να ξέρουν οι Θεσσαλονικείς είναι ότι δεν θα αναλαμβάναμε ποτέ την ευθύνη να τους βάλουμε μέσα στο μετρό αν νιώθαμε ότι δεν μπορούμε να παράσχουμε ασφάλεια. Και αυτό έρχεται μέσα από τις πιστοποιήσεις τις οποίες μας κάνει ένας γερμανικός οίκος πάρα πολύ σοβαρός, η TIF. Ναι. Πάντα κολλάει κάποιος ξένος. Δηλαδή όταν τα πράγματα είναι κάπου κολλάει ένας ξένος, ο γερμανικός, ο οίκος. Ο γερμανικός, αυτός, τον ακούσατε. Αυτός. Ο Έλληνας δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Πρέπει να ακούσει δίπλα σε κάτι το ξένο του. Μπράβο, να το φορέσει, να το φερμάρει. Καταλαβαίνεις. Ναι, μου θυμίζει αυτό Κωνσταντίνο και Ελένη που πήγαινε η Ελένη, η Βλαχάκη, στον Κωνσταντίνο και Ελένη να του πάρει το σπίτι. Ναι. Και του λέει, κοίταξε να δεις, είμαι πολύ άρεστη. Έχω την ασθένεια βλάν, χάν, χλάν, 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 χλάν. Ναι. Και λέει ο άλλος, έχεις την ασθένεια βλαχ, λαγ, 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 λαγ. Πω. Ιαπωνική ήταν τέλος πάντων. Εγώ όμως εδώ θέλω να πω κάτι άλλο. Μπορούμε λίγο να το ξανακούσουμε. Ποιο? Αυτό εδώ που έβαλες τώρα. Με την ασφάλεια. Ναι, ναι, ναι. Γιατί... Όχι ένα λεπτό. Εκείνο που πρέπει να ξέρουν οι Θεσσαλονικείς είναι ότι δεν θα αναλαμβάνουμε ποτέ την ευθύνη να τους βάλουμε μέσα στο μετρό αν νιώθαμε ότι δεν μπορούμε να παράσχουμε ασφάλεια. Τέλος. Τι είναι ο άνθρωπος, υφυπουργός μεταφορών. Δεν λέω ότι ήταν τότε. Στο ίδιο Υπουργείο μπαίνανε άνθρωποι και χάσα τη ζωή τους στα Τέμπη γιατί δεν ενδιαφερόσασταν για το αν υπάρχει ασφάλεια.
Κατάλαβες τι λες? Κατάλαβες τι λες τώρα? Ξανακούστε το. Sorry λίγο Γιάννη, γιατί μου γύρισε το μυαλό τώρα. Εκείνο που πρέπει να ξέρουν οι Θεσσαλονικείς είναι ότι δεν θα αναλαμβάνουμε ποτέ την ευθύνη να τους βάλουμε μέσα στο μετρό αν νιώθαμε ότι δεν μπορούμε να παράσχουμε ασφάλεια. Στα τρένα που χάσαν τη ζωή τους 57 άτομα! Γιατί τους βάζατε αφού δεν υπήρχε ασφάλεια? Αλλά εκεί ακούσαμε τον Υπουργό Μεταφορών χωρίς ντροπή να λέει «Μη μου κουνάτε το θέμα, το δάχτυλο για θέματα ασφάλειας». Δηλαδή τώρα τι μας πουλάς το δεδομένο? Σαν να μας λέει μπορούσε να λειτουργήσει το μετρό και άμα θέλετε μπαίνετε και άμα δεν θέλετε δεν μπαίνετε και πάρετε και μια φωτογραφία του, μια εικονίτσα του Αγίου Χριστόφορου, κάντε και το σταυρό σας και μπείτε μέσα. Εγώ δηλαδή τώρα Γιάννη πρέπει να πανηγυρίζω γιατί ο Ταχιάς μου είπε ότι δεν θα κάναμε τίποτα αν δεν υπήρχε ασφάλεια. Και να τον ακούσει τώρα αυτόν ο χαροκαμένος πατέρας, ο αδελφός και να τον πει ας το διάλο ρε. Ας το διάλο ρε. Στα Τέμπη υπήρχε ασφάλεια και τους βάζατε όμως μέσα. Εγώ δηλαδή τώρα πρέπει να πανηγυρίσω. Γιατί θα μου κάνουν συναυλία το Ρέμο ή οποιοδήποτε Ρέμο. Μία εβδομάδα θα με έχουν εμένα τζάμπα. Θα πανηγυρίζω γιατί υπάρχει ασφάλεια. Ας προσέξτε τώρα λίγο να δείτε το πιο τρελό απ' όλα, έτσι. Μιλάμε για μία ευθεία γραμμή με 9 στάσεις. Και πανηγυρίζω γιατί του δεν υπάρχει ασφάλεια. Δηλαδή άμα πάμε στην Αθήνα όπου έχει διακλαδώσει σε Γάλλιο, Περιστέρι και Φυσιά, δεν ξέρω πού στο καλό άλλο, εκεί δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε? Λοιπόν να σας πω κάτι, εμένα με προσβάλλουν σαν αυτή τη στιγμή Θεσσαλονικιό. Με προσβάλλουν και έχω φάει απανωτές φάπες τα τελευταίες εβδομάδες. Τελευταίες εβδομάδες έχω πάει πολλές φάπες από τους προύχοντες και τους ξεπρούχοντες και δεν ξέρω πώς λέγονται. Αλλά Γιάννη, sorry που ξέσπασα, αυτό εδώ το κομμάτι. Το να βγαίνει και να μου κοινωνεί ότι εμείς έχουμε ασφάλεια γι' αυτό και θα μπείτε στο μετρό. Άρα λοιπόν κάποιος μπορεί να πει πώς το κάνανε τα παιδιά στα Τέμπη, γιατί χάθηκαν. Πώς κυκλοφορούσατε χωρίς ασφάλεια? Και σιδηρόδρομο που συνδέει την Ελλάδα με 500 χιλιόμετρα. Και εσύ τώρα εδώ μου πανηγυρίζει για 9 χιλιόμετρα. Αυτό έλειπε να μην υπάρχει και ασφάλεια και σε ένα μετρό που έπρεπε να υπάρχει εδώ και 15-20 χρόνια. Έτσι. Δεν μας προσβάλλουν. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, η ώρα είναι 11.30, αλλά προλαβαίνουμε να πούμε τι βάλαμε στο Facebook, γιατί... Τίποτα, ένα τρένο, ένα σταθμό βάλαμε, του μετρό. Μάλιστα. Εκεί πέρα μας βρίσκεται. Γενικώς τώρα, μας έπιασε λίγο αυτό τώρα, γιατί... Πάντως είναι πολύ χλίδα, Γιάννη. Πολύ χλίδα είναι. Το λέω αυτό για να είμαι δίκαιος. Δηλαδή, μπήκα στο Earth News που είδα το ρεπορτάζ. Ναι. Είχε τις... τους σταθμούς μετεπιβίβασης. Πάρα πολύ χλίδα, φίλε. Πολύ ωραίο, δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το οποίο είδα. Ανεξάρτητα το ένα με το άλλο, έτσι. Ναι, φυσικά, βέβαια. Πάμε σε παράθυρο στα σπορ και επιστρέφουμε. Πολύ ωραίο το μουσικό σας πρόγραμμα σήμερα. Μπορείτε να βάλετε από φέρι το πάλι πάλι και να το αφιερώσω σε δύο γλυκά ματάκια. Ευχαριστώ πολύ. Πάλι πάλι, μου αρέσει πολύ αυτό το τραγούδι. Α, το βρει. Δηλαδή, αν έπρεπε να μπορούσα να ανταλλάξω το. Πώς το λένε. 10 Ρέμο με ένα πάλι πάλι του Φέρι, θα έλεγα πάλι πάλι Φέρι. Εγώ είμαι πάρα πολύ. Αυτό ήθελα να ακούσει. Το πάλι πάλι δεν το ξέρετε, το ξέρει εσύ. Μπορεί να το έχω ακούσει. Όχι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρει, ναι, αυτό είναι, όχι. Ναι. Εντάξει. Εσύ για Θαράση το ξέρει. Το πάλι πάλι. Ο Θαράση λέει εδώ μπροστά μου το έχω. Αλλά ποτέ. Τι σα ρωτάτε πρώτα, απαντήστε με ένα ρε με ένα όχι, γιατί το κάνετε δύσκολο. Εγώ δεν το ξέρω σου. Ναι, επειδή δεν το ξέρετε, μην το απορρίπτετε. Επειδή ακούτε ξαφνικά Φέρι πάλι πάλι και νομίζετε ότι είναι κανένα. Έχει νόημα το τραγούδι. Να στο ρεφρένα μα το πάρει λίγο, πάρει λίγο. Και σε τι τρέξω. Και να πούν το κάτω στην πόλη που λέει 50 χρόνια ψαρμένο. Περιμέναμε αυτή τη βραδιά
θα τραγουδάμε όλη νύχτα και ούτε πόνος ούτε χαρά. Ωραίο, ποιο το λέει. Γι' αυτό τον αγαπάω, ρε φίλε. Ναι, μη μου λες τώρα ποιος sorry, το λέει. Sorry, sorry, κατάλαβα. Ο τέσσερος, χίλια εννιακόσι εξάκια. Τέσσερος. Άρα είναι θύρα 4.926, αυτό δεν είναι. Ναι. Ο φίλος εδώ, ωραίο, ωραίο το μήνυμα και με νόημα. Γιατί για μας, πόσα χρόνια λέει τα μωρά τη φωτιά, 50. 50, ναι. Εντάξει, γιατί και σε εμάς, σαν με να πει συνέχεια το τραγούδι αυτό εδώ. Στο, πώς το λένε, στο μετρό, ρε φίλε, στο σταθμό. Στο μετρό. 50 χρόνια περιμέναμε για την. Εδώ μεταξύ. Έκανα διακριτικά στο πλάι για να περάσουν τα μωρά στα αυτιά. Αυτό θέλω να πω. Ναι. Γιατί μπορεί να μην το καταλάβατε με τη μία, γιατί σα. Λίγο, όχι του ακροατέ, σα έχω για καλού. Και έχουμε και τον πρώτο γκρινιάρι. Εμείς τον είμαστε, αγαπάω το Φώτη. Εμείς είμαστε οι πρώτοι γκρινιάρες. Δηλαδή με τον τζάμπα ο κάθε περίεργο θα μπει στο μετρό και αυτό που το χρειάζεται να πάει στη δουλειά του θα καθυστερήσει άλλη μια εβδομάδα για το μετρό. Όσο τον αγαπάω, ρε φίλε. Τη δεύτερη εβδομάδα θα κριθεί το μετρό. Πόσοι πραγματικά θα μπουν στο 1-10 λεπτό. Θα τα αγαπήσετε. Ε? Θα τα αγαπήσουν οι Θεσσαλονίκοι. Εντάξει, 1-10 θα έχει το εισιτήριο. Είναι τόσο μικρή απόσταση που δεν προλαβαίνει να αναπτύξει ταχύτητα, να ξέρετε πάντως. Ναι. Δηλαδή μπορεί να σχεδιάσει και αυτό το αμάξι να τρέχει με 100 χιλιόμετρα, αλλά δεν προλάβει να τα πιάσει. Γιατί από σταθμό είναι λίγο, ναι, κατάλαβες. Ναι, ναι, ναι. Δεν πειράζει. Δεν καλά είναι. Σπέβδε βραδέως, δεν πειράζει. 9 χιλιόμετρα, πέρα εδώ, τέλος πάντων. Έχουμε κάτι. Τα καμούρια αυτό λοιπόν, επειδή ακούστηκε αυτό το τι ακούστηκε κάποια στιγμή, είναι η ασθένεια που περιέγραψε ο Γιώργος με τελείως άλλα λόγια. Ναι. Κάπως την έλεγε Σβάιτσμαν. Λέω το, δηλαδή κολλάμε ένα ξένο όνομα και ισχύει αυτό, καταλάβετε. Πάντως μπράβο σε εσάς που είχατε τα ανακλαστικά και θέλετε να διορθώσετε την εκπομπή και να. Δηλαδή και στον Πασχάλη και σε διάφορους που επικοινωνήσαν και είπαν ότι η ασθένεια αυτή είναι η Τακαμούρη. Μπράβο. Να μην φύγουμε αυτό το βάρος της άγνοιας. Καλημέρα και στο φιλαράκι μας, το DJ το Μάνο που μας στέλνει πάντα την καλημέρα και την καλησπέρα του. Να είσαι καλά, Μάνο. Έχει πει μια φοβερή είδηση ο Γιώργος Πετρίδης λίγο πριν, ναι, στο παράθυρο στα Σπορ. Και κατά σύμπτωση ήταν και η τελευταία, δηλαδή την άφησε να αιωρείται στην ατμόσφαιρα των Ερτζιανών και έφυγε. Το επιδόρπι είναι το καλύτερο. Ναι, φοβερός Γιώργος και σωστά εντόπισε. Έχει κάνει ένα μυθικό πρωτοσέλιδο σήμερα η Daily Mail στην Αγγλία. Με τι αδιαφορμή το ότι έχει βγει από χθες ήδη, την έβγαλε το BBC. Ναι. Ότι υπάρχει συμφωνία με τον Τούχελ για να αναλάβει την.
Τώρα, ποιο είναι πιο πολύ, βλέπω αρκετέ σπανικέ. Και την Daily Mail την πειράζει που δεν έχουμε τόσο ταλέντα προπονητέ και δεν παίζει. Ναι, αλλά είναι κριτήριο. Όχι, για μένα δεν είναι κριτήριο. Το αν είναι ή δεν είναι οι προπονητέ οι Άγγλοι στην Premier League. Επίσης δεν είναι για μένα κριτήριο. Δηλαδή, είναι εξαγώγημα εξαγώγημα προϊόν Άγγλο προπονητή. Δεν βλέπω κανένα. Δηλαδή, Ισπανό ναι, έχει γεμίσει ο κόσμο. Σωστό και αυτό. Πορτογάλου έχουν καταφέρει να κάνουν σχόλια, γεμίσει ο κόσμο. Γερμανοί και αυτοί πάνε καλά. Δηλαδή, νομίζω ότι ο κλόπ του. Αλλά πού είναι οι Άγγλοι προπονητές, πού είναι, να σου πω, πάρε έναν Άγγλο προπονητή, βάλ τον στην Εθνική Αγγλίας. Δεν λέω να πάρει από την Premier League. Ένα, και επίσης δεν είναι επιχείρημα ότι 18 μήνες δεν δουλεύει. Πόσο λέει 18 μήνες ή δεν ξέρω τι. 18 μήνες έχει να αποδείξει ότι το έχει. Α, το έχει. Δηλαδή ότι κάπου να μας δείξει τα τελευταίες 18 μήνες με επιτυχίες, με τι, συμμαλωμένος με την επιτυχία. Okay, ο Κέιν πάντως έσπευσε να τον αποθεώσει λέγοντας ότι είναι καταπληκτικός προπονητής και από ό,τι τουλάχιστον γνωρίζετε, πέρυσι συνεργάστηκε μαζί του στην Bayern. Ναι. Εντάξει. Κοίταξε να σου πω λίγο κάτι. Και ο Ρεχάγκελ κάποια στιγμή αυτοσυστήθηκε και πήρε το γύρο με την Ελλάδα. Προτάθηκε, όχι αυτοσυστήθηκε. Εγώ νομίζω μας κοπιάρει η Ευρωπαϊκή. Ναι. Μας κοπιάρει η Αγγλική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Σου λέει αυτοί πήρανε. Ποιοι μας κέρδισαν πιο πρόσφατα, οι Έλληνες του Γουέμπλι. Αυτή ήταν η σταγόνα που έκανε το ποτήρι να ξεχυλήσει. Τι είχαν αυτοί παλιά, τι πήραν γύρω με Γερμανό προπονητή. Ξέρουμε κανένα που να είναι άνεργο, ο Τούχελ. Φέρτο να είπε ο πρόεδρος και ήρθε ο Τούχελ. Τελείωσε. Εν τω μεταξύ έχει μία δήλωση του Μέση η οποία γίνεται πανικός. Ο Μέση χθες, ρε παιδί μου, έπαιξε με τη Βολιβία στα 37 του hat-trick και assist. Δηλαδή, hat-trick 3 γκολ δηλαδή και 2 assist. Η Αργεντινή έβαλε 6 γκολ και ο Μέση είχε συμμετοχή στα 5. Στα 5. Και έκανε δηλώσεις που λέει ότι αυτά μπορεί να είναι τα τελευταία μου παιχνίδια με την Αργεντινή. Όπα. Και ξέρεις τώρα, όλοι τρελάθηκαν γιατί λέει κάτσε ρε φίλε, έχει και το Μουντιάλ για το 2026. Τι μου λες τώρα, ότι τα προκριματικά είναι τα τελευταία σου μάτς. Ναι. Και το συζητάνε πολύ. Στα, το 26 θα είναι 39. Καλά, το θέμα είναι. Α, 38 και κάτι. Ναι. Αν αντέχει εννοείς δηλαδή. Όχι, ο ίδιος το είπε ρε φίλε αυτό. Είπε λέει ότι μπορεί να είναι τα τελευταία μου παιχνίδια. Δεν είπε ότι το Μουντιάλ θα είναι το τελευταίο μου αν περάσουμε. Καταλαβες. Δηλαδή μπορεί να τους πει δεν θα πάω στο Μουντιάλ. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, κάποια στιγμή νομίζω θα πρέπει να ανοίξει ένα θέμα, ένα γκάλωπ για το τι θέλετε να γίνει την ημέρα των εγγενείων στο μετρό Θεσσαλονίκης. Ναι. Το οποίο είναι. Και επίσης αν εξυπηρετεί το μετρό Θεσσαλονίκης κάποιους που θέλουν να πηγαίνουν στα γήπεδα. Προφανώς εξυπηρετεί για Κλειάδη Βικελίδη, για Τούμπα εξυπηρετεί. Δεν ξέρω που έχει. Παπάφη. Παπάφη στάση δεν έχει. Έχει παπάφη, ένα περπάτημα μετά. Έλα μωρέ, σιγά το περπάτημα. Δεν έχει, δεν περπάτημα. Περισσότερο περπατάνε τώρα. Από το παπάφιο μέχρι την Τούμπα δεν είναι περπάτημα. Να σου εξηγήσω λίγο. Ο άλλο. Καφταζόγλου ταιριάζει. Ναι. Άλλο λέω. Ότι έχω εγώ το αυτοκίνητό μου, παρκάρω και έχω το αυτοκίνητό μου πάνω στον περιφερειακό. Ψηλά, ναι. Πολύ ψηλά. Ναι. Και ανηφόρα. Ναι. Βάλε αυτή την απόσταση Τούμπα. Ναι. Και βάλε την απόσταση παρκάρω στο παπάφιο, μία ευθεία και είμαι στην Τούμπα. Ταιριάζει. Και, ταιριάζει. Δηλαδή και δεν κουβαλάω και αυτοκίνητο και ψάχνω να. Ναι. Πάλι λέει στίχη Νίκο Καρβέλα, πρώτη εκτέλεση Πανταζή. Ξέρω, ο Πολύβιος το γράφει αυτό. Το πάλι του φέρει. Έτσι γράφει ο φίλος. Βαγγέλης, καλημέρα από το γαλανόλευκο και ανόλευκο Χέρνε Γερμανίας. Το πάλι το είπε πρώτη φορά ο Λεπά. Τι ήταν να δεις, ρε φίλε. Εσείς που το ξέρατε, δεν ξέρατε το λέει ο Λεπά. Εγώ έκανα το ξέρω όλα. Ναι. Καλημέρα τα Καμούρη. Λέει ο Γιώργος Σοδαράκης. Πού είναι η Σμαραγδά μετά τον τεραμέγιστο Καζαμπάκα, πάτε να απομακρύνετε τη δεύτερη αδυναμία μας. Πείτε μας την αλήθεια, επιτέλους πήρατε μεταγραφή στο τρανζίστορ. Εντάξει, βάλαμε λίγο να ευθυμίσουμε. Η Σμαράγδα έχει. Τι έχει, λίγο ότι μπορεί να είναι τηλεμάτς, γι' αυτό δεν είναι παρούσα. Έτσι να... λέει. Τι λέει. Τι. Έτσι λέει αυτή. Έτσι λέει και ο Κωνσταντέλιας τότε. Του Πάξ ρομποτάκια. Α, Πάξ Ρωμάνα λέει ρομποτάκια έπρεπε να ακούμε. Γράφει ο Αρτέμιος από τη Βαρσοβία. Ναι. Με αυτά που μας συμβαίνουν φοβερή πόλη. Μας κάνετε ρομποτάκια, είναι σαν να λέει ο. Καλημέρα και στο φίλο Διονύση. Πάντως αν ο Ταχιάος. Φαντάζεσαι βρήκες ρε άθλια. Και ξανά θα σε ερωτευόμουν. Καλύτερα το λέει ο Φέρης. Τι λες ρε μπούφο. Φανταζή λέει ο Καζαβάκης. Φανταζής με χίλια. Αυτό σ' αρέσει εδώ. Σ' αρέσει αυτή η θέληση. Θα ξανασκοτωνώ. Πάντως αν ο Ταχιάος είχε χιούμορ, γράφει ο Διονύσης, θα έπρεπε να πει δωρεάν το μετρό μέχρι να χαμογελάσει σε γκολ της εθνικής ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς. Έπρεπε αυτή να το συνδυάσει με ένα event αθλητικό της πόλης τώρα. Έχει, τι να πει, και της εθνικής. Δωρεάν το μετρό μέχρι να προκριθούμε στο Μουντιάλ.
Λοιπόν... Μεγάλη αλήθεια. Κάτσε, διαβάστε αυτό το μήνυμα. Και μεγάλη αλήθεια του Γιώργου, γράφει ο Γρηγόρης, με αυτό που είπε για την ασφάλεια του μετρό. Άντε να το καταπιώ. Αυτό που πήρε με την πιστοποίηση του Τιούφ, μάλλον λέει για την εταιρεία, την ξένη. Για πόσα χρόνια έχουν κάνει σύμβαση με την εταιρεία για την αξιολόγηση? Τώρα στην αρχή που είναι όλα τέλεια, ή για 20 χρόνια, για να είμαστε σίγουροι ότι όλα θα πάνε καλά, έστω για 20 χρόνια στα τρένα, γιατί δεν βάλανε την εταιρεία αυτή τόσα χρόνια τότε, να δούμε τι ισο επιστοποιητικό θα παίρνανε πριν τα Τέμπη. Αλλά δεν σύμφερε, γράφει ο φίλος εδώ, ο ακροατής. Καλημέρα στον Νίκο. Έχει αρκετά μηνύματα. Να, πριν πάμε στα μηνύματα, πικ-πονκ να το πάμε, γιατί βγαίνει μια είδηση από, από το εξωτερικό και αφορά τον Καμαρά. Ο Καμαρά έπαιξε ξανά με την Εθνική Γουινέα. Αυτή τη στιγμή έπαιξε δηλαδή δύο μάτς, ήταν πολύ καλός, αλλά πρόσεξε τώρα να δεις. Στο χθεσινό μάτς έγινε αλλαγή στο 61ο λεπτό. Ναι. Και γράφουν τώρα τα ΜΜΕ της Γουινέας. Ο Μαντί Καμαρά έκανε θεραπεία την προηγούμενη του αγώνα και το πρωί. Ο ΠΑΟΚ του επικοινώνησε μαζί του για να μάθει τα νέα του και την κατάστασή του πριν από το παιχνίδι. Βγήκε προληπτικά, όχι ως επιλογή τακτικής ή ανάγνωση του παιχνιδιού. Ναι. Δηλαδή θέλει να πει, δεν ξέρω αν βγήκε γιατί ένιωσε ενοχλήσεις. Ενημερώνουν ότι πριν το μάτς έκανε θεραπεία. Ναι. Πάντως στον ΠΑΟΚ περιμένουν να τον δουν, γιατί έχει και ένα ταξίδι Βαρβάτο. Έτσι, χθες έπαιξε. Θα είναι δηλαδή εδώ την Πέμπτη. Και το λέω αυτό γιατί προσμετρώνται στα προβλήματα που πιθανώς να βρει μπροστά το Λουτσέσκου. Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή γίνεται η προπόνηση. Σε λίγο θα τελειώσει. Φαντάζομαι ότι μπορεί και πριν τη μία να βγει το δελτίο τύπου της προπόνησης να μάθουμε πραγματάκια. Εμείς μένουμε στο γεγονός ότι ο Κωνσταντέλιας, ο Ζίφκοβιτς, ο Ότο, ο Μπράντον Τόμας, σου βάζω μέσα και τον Τζιφτσί, όλοι αυτοί δεν προπονήθηκαν. Να δούμε ποιοι από αυτούς θα προπονηθούν σήμερα και αν υπάρχει η προπόνηση. Ενώ ότι είναι αυτή για αυτούς. Να προλάβει κάποιος την προπόνηση, λες ποιος να. Όχι, λέω δηλαδή σήμερα μαθαίνουμε ότι ο Αντρίγια Ζίφκοβιτς με τον Ότο και τον Μπράντον Τόμας προπονήθηκαν σε φούλου ρυθμούς και τον Μπάμπα. Τελειώσαμε. Α, σήμερα δηλαδή. Ναι, αυτή είναι η προπόνηση. Θα γίνει αυτό. Ναι, ναι, θα το δούμε. Ο Ντεσπότοφ για παράδειγμα γυρίζει. Και ρωτάει τον Σβάμπ, εσύ πώς τα βάζεις. Ναι, όχι, γυρίζει με το σβέρκο κόκκινο, να πούμε. 4-0 τη Βόρεια Ιρλανδία. Ναι. Ε? Και έχασε το πέναλτι. Και έχασε το πέναλτι. Γι' αυτό ναι. Λέω, ρωτάει τον Σβάμπ, εσύ ναι. Πώς τα βάζεις. Ναι. Έχει πράγμα δηλαδή. Εν όψει του αγώνα με την ΑΕΚ, θα μου πείτε Τετάρτη είναι, αλλά και οι προπονητές καίγονται. Όπως την ίδια στιγμή το ίδιο αντίστοιχα ισχύει με τον Αλμέιδα. Να δει λίγο τους διεθνείς, τι κατάσταση είναι. Αλλά εγώ σας διάβασα αυτό το κείμενο που έρχεται από τη Γουινέα. Ότι δηλαδή την προηγούμενη του αγώνα έκανε θεραπεία όπως και το πρωί, έπαιξε και βγήκε στο 61ο λεπτό. Έχουμε και το θέμα του Κοτάρσκι να δούμε τι και πώς. Οπότε έχει πραγματάκια δηλαδή μέχρι να ολοκληρωθεί η προετοιμασία και των δύο ομάδων. Εν τω μεταξύ έχουμε απόλυση προπονητή, όχι στη Super League 1, στη Super League 2. Τέλος ο Τάτσης από την Παναχαϊκή. Πριν από λίγο το ανακοίνωσε. Νομίζω ότι η Παναχαϊκή και η Καλαμάτα είναι δύο ομάδες που έχουν τη μεγαλύτερη συχνότητα το να διώχνουν προπονητές και να παίρνουν ξανά τους ίδιους. Δηλαδή ο Τάτσης δεν νομίζω να πήγε πρώτη φορά στην Παναχαϊκή. Καλά, για τον Αναστόπουλο έχω χάσει το μέτρημα. Πόσες φορές πήγε η Καλαμάτα, έφυγε και ξαναπήγε. Μου θυμίζει Τενέα, Απόλλωνα και Λαμία. Ναι. Ναι. Να διαβάσω γιατί άφησα στη μέση. Ο Νίκος, πάω στοίχημα πως αν άνοιγε το μετρό και σας λέγανε μπείτε ζώα να πάτε στις δουλειές σας. Χωρίς γιορτές και πανηγύρια πάλι θα γκρινιάζετε γιατί δεν έκαναν γιορτή ενώ στο μετρό της Αθήνας είχαν κάνει ολόκληρο πάρτι. Εντάξει, δεν έχεις καταλάβει ακριβώς τι θέλαμε να πούμε με τον Γιώργο Νίκο, αλλά okay, εμάς δεν μας ενοχλεί το πάρτι και η γιορτή, το πανηγύρι. Μας ενοχλεί αν αυτό γίνεται, γιατί γι' αυτό γίνεται, για να καλυφθούν άλλα πραγματάκια. Και στο κάτω-κάτω δεν υπάρχει λόγος για να γιορτάζουμε κάτι που άργησε 19 χρόνια. Ξέρεις τι μου θυμίζει, φίλε, λίγο και αυτό. Και στην Αθήνα. Πες ρε Γιώργο. Sorry. Δηλαδή, εσύ μου θυμίζει ότι εγώ τώρα, για παράδειγμα, ο οποίος ζω σε αυτή την πόλη τόσα πολλά χρόνια, η πόλη έπρεπε να είχε ήδη μετρό. Πρέπει δηλαδή σε ένα χωριό πάνω στο βουνό, πώς το λένε, στην Ήπειρο, όταν τους πάνε το φως, το ρεύμα, όταν τους πήγαν για πρώτη φορά το ρεύμα. Και σταμάτησαν να είναι με τις λάμπες πετρελαίου και τα κεριά, θα έπρεπε εκεί δηλαδή να πάνε και να κάνουν συναυλία. Μας φέρανε το ρεύμα. Ναι, αυτό, έτσι, σωστά. Πάμε σε τίτλους επικαιρότητας και επιστρέφουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Διαβάζω μια είδηση που εγώ χαμπάρι δεν το είχα, αλλά οι Ιταλοί πραγματικά το αναδεικνύουν. Το Σουνά το θυμάσαι στον Άρη? Το Σουνά. Ναι. Το θυμάμαι, ναι. Μου πεις τώρα τι θυμάμαι να έχει κάνει στον Άρη. Θυμάμαι ένα παιδί υποσχόμενο ταλέντο, μικρό σε ηλικία.
έπαιξε. Είχε παίξει προφανώς στην Αλφα Εθνική. Ακούγονταν καλά λόγια και μία από τον. Τέτοια σε δύσκολη βέβαια περίοδο του Άρη. Έτσι. Ναι, ναι. Δηλαδή ήταν 30 χρονών. Πριν από την. Ναι, πριν από την επιστροφή του στη μεγάλη κατηγορία. Το λέω αυτό γιατί τον αναδεικνύουν στην Ιταλία και το λένε, το συνδέουν με τον Νίκο Αναστόπουλο. Παίζει Αβελίνο. Γι' αυτό. Ναι, όχι, πρόσεξε. Αρχικά γι' αυτό. Τώρα. Αρχικά γι' αυτό. Γιατί σε ποια κατηγορία παίζει. Ναι, ρε παιδί μου, Αβελίνο, λέμε παίζει στην. Σέρι εσέ. Στην τρίτη κατηγορία, γι' αυτό σου λέω τώρα. Να το συγκρίνεις με τον Αναστόπουλο. Όχι, λέω ρε. Θυμούνται τον Αναστόπουλο στην Αβελίνο. Ναι. Ήταν τότε το 87-88 που είχε πάει στην Αβελίνο ο Αναστόπουλο. Ναι. Τώρα είναι αυτό εκεί. Μάλιστα. Και σε 9 μάτς έχει 5 γκολ. Α, και okay. Τραγουδάνε, λένε το όνομά του. Εντάξει, δεν το λέω τώρα ότι κάνει παπάδε. Πάντω δεν ξέρω τι παίζει στην Αβελίνο, αλλά δεν τον θυμάμαι στο να ήταν center forth. Ναι. Δηλαδή να ήταν παίκτη περιοχή, να ήταν εννιάρη που λέμε. Περισσότερο το θυμάμαι σαν έναν περιφερειακό επιθετικό. Και... αλλά σου λέω ότι πάλι έχει πολλά χρόνια πριν που. Δεν θυμάμαι ακριβώς το αγωνιστικό του προφίλ και από τα παιχνίδια έτσι που πηγαίνουμε στο γήπεδο, ξέρει ναι. Για την Όβα και αυτά. Και η φάση είναι ότι στα δύο τελευταία μάτς με Κροτόνα και Κοζερτάνα λέει πέτυχε και 2 γκολ. Από 2 γκολ. Σου έχω quiz τώρα, μια που είπε για Αναστόπουλο και Αβελίνο. Ναι. Εύκολο ή δύσκολο, δεν ξέρω. Εσύ μπορεί όμως επειδή έχει γνώσει να το χαλάσει αστραπιαίο. Τότε η Αβελίνο είχε έναν ακόμη ξένο. Α. Δηλαδή, επειδή δεν ήταν ανοιχτά χαμπάρι. Τα. Ε? Χαμπάρι. Δεν θυμάσαι με ποιον ήταν μαζί. Όχι. Το θυμάμαι εγώ σαν δίδυμο, επειδή τότε οι ξένοι, δηλαδή η μετακίνηση των ξένων ποδοσφαιριστών, ναι. Δεν ήταν ανοιχτά σύνορα όπως τώρα. Τα τελευταία πολλά χρόνια, όταν είχε πάει ο Αναστόπουλος στην Αβελίνο, το οποίο ήταν και συγκλονιστικό γεγονός εποχής τώρα, έτσι, δηλαδή Έλληνας ποδοσφαιριστής και μάλιστα ένας από τους πιο δημοφιλείς στην Ελλάδα. Παρένθεση εδώ, φαντάζομαι ότι δεν έχετε ξεχάσει ότι ήταν από τους πρώτους που έκαναν διαφήμιση, το περίφημο με το σαπούνι που έκανε και τον έδειχνε να είναι κάτω από τα ντους. Το θυμάσαι αυτό ή ούτε αυτό? Ναι, ρε. Το θυμάσαι. Ναι. Και μάλιστα δεν είχε ξυρισμένες και τις μασχάλες. Κανείς δεν ξέρω. Όχι, τώρα εδώ και μασχάλες. Δασίτριχο. Στήθος κανονικά. Μα δεν ήταν η μόδα της εποχής. Τώρα, επειδή ο Αναστόπουλος είναι στη μόδα, πιστεύω ότι μπορεί να μην ήταν έτσι η τρίχα μπούκλα. Αλλά τότε οι άντρες δηλαδή ξυρίζονταν. Όχι, ρε παιδί, απλά θέλω να σου πω ότι θυμάμαι εδώ δασίτριχος και τα λοιπά. Ναι, άμα τη δείτε τώρα μπορεί να σας φανεί λίγο καλά πώς είναι, φαντάζομαι, δεν ξέρω τώρα. Εν πάση περιπτώσει, ήταν γεγονός εποχής βαρβάτο ότι και όχι μια μέρα Αναστόπουλο στην Αβελίνο και τα λοιπά. Και επειδή ακριβώς είχε γίνει όλο αυτό το θέμα, γι' αυτό στο μυαλό μου είχε μείνει πάντα ο άλλος ξένος που είχε Αβελίνο. Ποιος? Ο οποίος ήταν. Τώρα δεν μπορεί να το θυμηθεί κανένα. Να τα αφήσουμε quiz. Γι' αυτό είπα από την αρχή. Ναι. Να quiz. Δεν το χαλάω και δεν το ξέρω. Γι' αυτό, γι' αυτό δεν το ξέρεις. Καλημέρα και στον φίλο το Χάρη εδώ που μας γράφει ο Χάρης ότι ένα τραγούδι πάλι έχει και ο Μιχάλης Τζουγανάκης. Το ξέρω. Άλλο αυτό το ξέρω. Ναι, άλλο πάλι, είναι. Πάλι. Ναι. Όχι βρε. Αυτό είναι. Όχι βρε. Στο μυαλό μου ήρθες πάλι. Ναι. Αυτό είναι Τζουγανάκη. Ναι. Ίσως. Α. Ναι, τέλος πάντων. Καλημέρα και στον Πασκάλη. Αν γίνει λέει συναυλία στο μετρό, να μην πάει κανείς. Και ο Βασίλης λέει: κάντε ένα γκάλοπ κι εσείς. Σε ποια πόρτα του μετρό θα γράψουν ΠΑΟΚ? Τι σε ποια πόρτα? Θα γράψουν ΠΑΟΚ, ρε φίλε. Δηλαδή θα πάρουν του μαρκαδόρου ΠΑΟΚ, Άρη, Ηρακλή, θύρα 4, θύρα 10. Α, πότε θα αρχίσουμε να το χαλάμε? Ναι. Να το βάφουμε? Ναι. Ξέρω εγώ πότε. Κάποια. Τι να σου πω τώρα. Αυτό είναι Τζουγανάκης. Αυτό έλεγε. Ναι, ρε. Πάρε, μου ήρθε στο μυαλό. Γιώργο. Πάλι μου ήρθε στο μυαλό. 1-0. Εγώ τι 1-0, 10-0 με έχεις. Αυτό είναι που πάει μετά στο ρεφρέν και γίνεται χαμός. Πάνε οι χορδές από το ούτι λάου, το τι είναι αυτό που παίζει. Και πετάς το αντικριστό στον αέρα και το γαμοπύλαφο και όλα και το χορεύεις. Πού θα είναι το καλά, είναι δυνατόν τώρα, δεν μου κάθεται τόση κόρα να κρατάει ο Γιώργος το αντικριστό για να το πετάει στον αέρα. Αποκλείεται. Ποιος θα το πει. Για να το ξαναπιάσω, ρε φίλε. Ποιος το ξαναπιάσει, γιατί άλλη κορόιδα είναι. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Ευχαριστούμε, ρε Κωνσταντίνε Χατζηγεωργίου, με τα αντανακλαστικά σου. Για να δω, ο Γιώργος στέλνει ένα μήνυμα. Μήπως. Α, όχι, νόμιζα ότι είχες απαντήσει για τον ξένο της Αβελίνο. Okay. Ψάχνουμε αν έχετε όρεξη να ψάξετε. Άμα δεν έχετε, μην ψάχνετε. Ψάξε, δεν θα το βρεις. Τον άλλον ξένο που ήταν στην Αβελίνο όταν πήγε ο Αναστόπουλος εκεί για να παίξει μπάλα. Ναι. Ο φίλος ο Κυριάκος έχει ένα παράπονο. Καλημέρα, αγόρια. Παίζει και ο Ηρακλής μπάσκετ σήμερα. Δεν παίζει μόνο ο Άρης και ο ΠΑΟΚ. Θέλω να το ακούσω στα δελτία σας. Ευχαριστώ. Μόνο ο Ηρακλής, λέει ο Κυριάκος.
Γεια σου, Κυριάκο, καλημέρα. Σε πρώτη φάση, Κυριάκο, ετοιμάσου να ξαναπά Καφτατζόγλιο μετά από πόσα. Στο κάτω διάζωμα. Ναι, αλλά πόσα χρόνια έχει να πάει Καφτατζόγλιο. Ποιο. Να δει μάτσε ένα φίλο του Ηρακλή στο Καφτατζόγλιο. Τι χρόνια. Πέρυσι δεν ήταν. Καλά, δεν ήταν, δεν είχε πάρα πολλά. Λάτε, να ήταν, να μην ήταν. Τώρα δεν το έχω πρόλαβει. Αν πέρυσι πρόλαβε, δεν πρόλαβε να παίξει ένα μάτσε μετά έφυγε. Ήταν την εντάξει, χρόνια υπερβολή. Πολλές εβδομάδες. Ναι. Σεζόν. Εντάξει, για μένα τώρα το ερώτημα δεν είναι. Το ερώτημα είναι πότε θα πάει ο φίλος του Ηρακλή στο Καφτατζόγλιο για να δει ένα μάτσο που να του αρμόζει. Ναι. Αυτό είναι το ερώτημα. Δηλαδή, μην κάνουμε ξαφνικά είδηση ότι ο φίλος του Ηρακλή πάει στο Καφτατζόγλιο. Που κανονικά θα έπρεπε να πηγαίνει σε ένα δικό του γήπεδο, ας πούμε, ο φίλος του Ηρακλή. Αλλά γι' αυτό φταίει κυρίως η ομάδα. Εγώ το έχω πει και ας παρεξηγούμε. 90% είναι ευθύνη του Ηρακλή όλα αυτά τα χρόνια που δεν έχει κάνει ένα δικό του γήπεδο. Δεν μου λέει κάτι το ότι ο φίλος του Ηρακλή θα πάει στο Καφτατζόγλιο. Μέχρι να ξαναγίνει ένα παιχνίδι με ένα. Δεν υποτιμώ τώρα την ομάδα του Κεραμιδίου, προφανώς, έτσι. Που είναι και. Καθόλου καταλάβατε πώς το λέω. Λέω για το τι έχει δει ένας φίλος του Ηρακλή και τι βλέπει. Αφενός, αφετέρου, ένας λόγος παραπάνω μην υποτιμήσεις την ομάδα του Κεραμιδίου είναι γιατί. Και εσύ δεν κερδίζεις. Ε. Και εσύ δεν κερδίζεις σαν Ηρακλής. Α, το, ναι. Το ότι και εσύ δεν βλέπεσαι. Ναι, σωστό, αγωνιστικό, σωστό. Γιατί εγώ είχα στο μυαλό μου ότι στον πάγκο του είναι ο Γιώργος Κυριαζής. Α. Ο οποίος όταν είχε. Ακόμη και τώρα νομίζω ότι στην ιστορία του Ηρακλή είναι ο νεαρότερος σε ηλικία ποδοσφαιριστής που έχει παίξει ποτέ σε επαγγελματική κατηγορία. Αυτό. Δηλαδή και. Πολλά χρόνια είχε παίξει και στον Ηρακλή πριν πάει και αυτό στο εξωτερικό. Πώς είχα την εντύπωση ήταν ο Κωστής. Ο μικρότερος. Ναι. Ο Κωστής αποκλείται να παίξει 16 χρόνια στον Ηρακλή. Okay, το ότι έκανε σαματά καλώς εννοούμενο και φασαρία επειδή στον ντεμπούτο του σκόραρε απέναντι στην ΑΕΚ, αυτό ισχύει. Και μάλιστα. Επειδή ήταν και η ΑΕΚ αντίπαλος, έγινε πανελλήνιο θέμα. Ναι. Ποιος είναι αυτός και έπαιξε και καλά. Δεν σκόραρε και έβαλε ένα γκολ και για τον γκολ τον μνημονεύουν όλοι. Σωστό, ναι. Κάποια στιγμή πολύ γρήγορα εμφάνιστηκε το ταλέντο του. Αλλά δεν ήταν 16 χρόνο Κωστής εκείνο το μάτς. Εγώ πιστεύω πρέπει να. Δεν ήταν λίγο κάτω από 19, 18 και κάτι. Αλλά σίγουρα δεν είναι ο νεότερος παίκτης του Ηρακλή στην ιστορία του. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Το παρακάτω, παιδιά, είναι ότι σιγά σιγά μπαίνουμε σε κλίμα Super League, δηλαδή με την έννοια ότι θα μας ενδιαφέρουν τα παιχνίδια. Αύριο αναμένεται να βγουν και οι διαιτητές. Το λέω αυτό γιατί, εντάξει, όλοι έχουμε αυτή την ίντρικα ποιος θα είναι ξένος, αν θα είναι elite στο Παναθηναϊκό, στο ΠΑΟΚ, ΑΕΚ, όπως αντίστοιχα συζητάμε και για ντέρμπι άλλες φορές και άλλες ομάδες. Είναι έτοιμη η ΑΕΚ να ανακοινώσει sold out, τουλάχιστον αυτό βγαίνει από το ρεπορτάζ. Δηλαδή, θα μου πεις έχει τόσες χιλιάδες διαρκείας, αλλά μπορεί μέχρι την Πέμπτη Παρασκευή, δηλαδή ακόμα και αύριο, να ανακοινώσει sold out. Γιατί τα εισιτήρια λέει πάνε πάρα πολύ καλά. Και οι δύο προπονητές είναι αναγκασμένοι να περιμένουν την αυριανή προπόνηση για να έχουν όλους τους διεθνείς. Σας είπα από πλευράς ΠΑΟΚ ότι σιγά σιγά επιστρέφουν αύριο, θα είναι και ο Ντεσπότοφ, λογικά θα είναι και ο Καμαρά. Όλοι όσοι έχουν απουσιάσει, ήδη οι πρώτοι διεθνείς έχουν επιστρέψει. Περιμένουμε τα νέα της σημερινής προπόνησης για να δούμε το τι και πώς με τους τραυματίες. Νομίζω ότι το focus ιδιαίτερα μπορεί να το κάνουμε και στον Κοτάρσκι. Και το λέω όχι γιατί για παράδειγμα αν δεν παίξει ο Κωνσταντέλιας ή αν δεν παίξει ο Ζίφκοβιτς ή αν δεν παίξει ο Μπάμπα δεν θα έχει πρόβλημα ο ΠΑΟΚ. Αλλά στέκομαι στον Κοτάρσκι γιατί όπως και να το κάνουμε είναι το σημείο αναφορά σε μια θέση που την έχει πάρει στη σπίτι του τη φανέλα και είναι δεδομένο. Μέχρι χθες έκανε θεραπεία. Δηλαδή δεν είχε βγει και στο γήπεδο να κάνει ατομικό. Καταλαβαίνετε ότι αν αυτό συνεχιστεί για παράδειγμα και αύριο και μεθαύριο, δεν ξέρω πόσο ρίσκο έχει με ενοχλήσει με πόνους να παίξει. Καλά, πάντως απ' την άλλη, αν είναι ιατρικά έτοιμος 100%. Δεν είναι, ναι. Δεν έχει κανένα. Όχι. Αλλά σου λέω αυτό είναι καθαρά ιατρικό το OK. Το να είναι εκτός ρυθμού δεν είναι εκτός ρυθμού. Κοτάσκι θα μπορούσε να είναι 100% να μην έχει ενοχλήσει και πάλι σε αυτό το μεσοδιάστημα να μην έχει παίξει μάτς. Ναι. Θα μπορούσε να μην παίξει με την Κροατία. Αυτό θέλω να πω. Παιδί μου, δεν είναι ότι βγήκε εκτός ρυθμού αγώνων ή λείπει πολύ. Το θέμα είναι να είναι 100% έτοιμος και να μην είναι κάτι που θα το κουβαλάει. Να είναι κάτι που θα το ξεπεράσει. Οι τερματοφύλακες, όλες αυτές τις κινήσεις που έχουν ειδικά πλάτη, ώμους
και τα λοιπά. Είναι πολύ ευαίσθητες περιοχές και. Με αυτούς δουλεύεις. Είναι, ναι. Το θέμα είναι σε τι κατάσταση είναι ο Παυλέγκο. Αυτό, Παυλέγκο, αυτό είναι. Ναι, το αυτό θέμα. Είναι. Κοίταξε, εγώ με βάση αυτό το οποίο φανταζόμουν και σκεφτόμουν ήταν ότι τον Παυλέγκο θα το βλέπαμε να παίξει βασικός. Ναι. Για να πάρει και δηλαδή, να μάθει και την ομάδα κτλ. Στο μάτς με το Εγάλεο, στο κύπελο. Δηλαδή, βάλτε ένα μέσα τον Παυλέγκο να πάρει και μια γεύση από την ομάδα ή οτιδήποτε άλλο. Θα ήθελα δηλαδή, λίγο τώρα, το ψάχνω να σας πω την αλήθεια. Ο Παυλέγκο. Είπαμε ότι. Εννοείς για από πότε έχει να παίξει, αυτό ναι, ψάχνει. Ναι, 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 αυτό ψάχνω. Καλά, η προηγούμενη του σεζόν ήταν πολύ. Ήταν άδεια. Γενικώς δεν έχει ρυθμό. Είτε είναι το Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο, ξέρω εγώ. Όποτε την έχει να παίξει, δεν έχει ρυθμό. Δεν έχει πάρει συνεχή παιχνίδια. Έτσι. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν είναι ένας πολύπλος τερματοφύλακας που μπορεί εύκολα μπαίνοντας να κουμπώσει αμέσως. Αλλά σίγουρα ο ΠΑΟΚ προτιμά Κοτάρσκι τώρα. Δεν είναι για. Δεν το συζητάμε. Και ο Παυλέγκο θα πάρει να πάρει με ένα πιο ομαλό τρόπο να μπει στις υποχρεώσεις. Οπότε ο Κοτάρσκι είναι για μένα θέμα αυτή την εβδομάδα στον ΠΑΟΚ. Ναι. Οι υπόλοιποι δεν ξέρω αν είναι θέμα. Δηλαδή αυτά τα. Ο Μπράντον δεν ξέρω αν είναι θέμα. Ο Μπράντον δεν νομίζω. Άντε να χάσει ακόμα ένα μάτς που λέει ο Μπράντον. Ναι. Έχασε 10, ας χάσει 11. Στην τύχη το είπα το 10, έτσι. Ναι. Δηλαδή ο Μπράντον ακόμα και να πούμε σήμερα ότι μπήκε σε full ρυθμούς. Και επειδή προέρχεται από ένα τέτοιο, από ένα τέτοιο διάστημα απουσίας που είναι σχεδόν 2 μήνες, δεν του λες μπες και παίξε κατευθείαν με την ΑΕΚ. Δεν ξέρω καν θα είναι και αν θα είναι στην αποστολή ή θα έχει μόνο τον Τσουντάλι και τον Τζάλο στην αποστολή. Την ίδια στιγμή η ΑΕΚ έχει ένα, πώς να σου πω, πρώτη φορά το ιατρικό δελτίο δεν έχει κανέναν να απουσιάζει. Ναι. Είναι μια ομάδα που ταλαιπωρείται συχνά πυχνά. Ίσως μόνο ο Κάλλενς να μην προλάβει. Το ρεπορτάζ λέει ότι μπορεί να κάτσει και στον πάγκο να είναι στην αποστολή, δηλαδή ο Μαρσιάλ, αλλά δεν τον βάζω στην εικόνα του παιχνιδιού πολύ. Πάντως είναι καλό για τον Αλμέιδα αυτό ότι είχε 15 μέρες να δουλέψει με τον Μαρσιάλ, χωρίς μάτς. Το λέω αυτό γιατί είναι από τις ποδόσφαιρες. Όπως αντίστοιχα ο ΠΑΟΚ, ρε παιδί μου, ο Λουτσέσκου είχε τη δυνατότητα να δουλέψει. Εγώ θα επιμείνω με τον Μπακαγιώκο, με κάποιους παίκτες, με τον Τζάλοφ, κυρίως με τον Τζάλοφ, με τον Τσουντάλι, οι οποίοι είχαν χάσει το βασικό στάδιο προετοιμασίας. Και αυτό το 15ήμερο για μένα ήταν λουκούμι για τον Μάρσιαλ. Ανεξάρτητα το πόσο διάστημα είχε να παίξει. Εντάξει, απλώς εσύ πιστεύεις ότι θα αποδειχθεί. Πώς να σου πω, θα είναι παίκτης που μπορεί να παίξει για κάποιο ρόλο καθοριστικό. Για το match μεθαύριο. Ναι, για αυτό δεν το ξέρω. Match. Μπορεί να είναι game changer, να μπει μέσα και να αλλάξει το παιχνίδι. Γιατί. Να σου πω. Εντάξει, εγώ αφιβάλλω. Δεν νομίζω, νιώθω ότι δεν είναι ακόμη η ώρα του. Πώς να σου πω. Θα χρειαστεί κι άλλο ο Μάρσιαλ. Αλλά περισσεύει γνώμη. Ο Πλάτωνας εδώ μας ρωτάει κάτι. Καλημέρα, λέει. Εγώ να κάνω μια αφελή ερώτηση. Όλος αυτός ο κόσμος θα πάει στο γήπεδο. Σε ποιο σταθμό θα αφήσει τα αυτοκίνητά του. Ναι. Σε τι αναφέρεται, λίγο το χάνω. Θα σου εξηγήσω τι λέει στο ο φίλος. Μετρό, όταν λέει φτάσω. Ρε παιδί μου ότι εγώ πάω, ναι. Ρε παιδί μου, έρχομαι από τη Νέα Ελβετία. Ναι. Πού θα παρκάρω εκεί το αυτοκίνητό μου. Για να πάω για παράδειγμα στην Τούμπα. Δηλαδή, εγώ έρχομαι από Θέρμη. Από πού έρχομαι. Από Θέρμη, ρε φίλε. Α, όχι από Νέα Ελβετία. Έρχομαι από. Α, εννοεί ότι θα πού πάω. Πού θα παρκάρω εγώ, πού θα παρκάρουμε εμείς όλοι αυτοί τα αυτοκίνητά μας, ρε παιδί μου. Λέει ο άλλος. Εντάξει, δεν θα πάω στην Τούμπα με το αυτοκίνητο. Ναι. Θα πάρω το μετρό από τα δυτικά. Θα σταματήσω παπάφι. Από τα τρένα, ναι, από το νοσέ, ναι. Δηλαδή. Από το μπράβο. Ναι. Θα σταματήσω παπάφι, θα πάω με τα πόδια. Θα γυρίσω στο σταθμό της παπάφι. Θα πάρω το μετρό, θα πάω στο αυτοκίνητό. Ναι, άρα λέει εδώ φίλος, αν οι σταθμοί του μετρό, ναι. έχουν διαθέσιμες θέσεις πάρκινγκ, ναι. Για αυτούς που θα πάνε με τα αυτοκίνητά τους στο μετρό. Δεν μπράβο. Δεν έχουν. Τι να σου πω. Δηλαδή, εγώ που έχω πρόχειρο και περνάω σχεδόν κάθε μέρα από εκεί με το σταθμό της παπάφι. Ναι. Δεν έχει θέση πάρκινγκ για ποδήλατο ή για αυτοκίνητο. Είναι μία. Δηλαδή η είσοδος είναι πάνω στον δρόμο και την περικλεί η οδός Παπάφη και η Νέα Εγνατία, η Κωνσταντίνου Καραμαλή, όπως λέγεται τώρα. Δεν έχει, φυσικά δεν έχει. Άρα είναι σωστά το λέει ο Πλάτων. Ναι, γενικώς αυτό είναι ένα βέβαια, θέμα. Βέβαια αν τραγουδήσουμε στα γένεια μπορεί να φυτρώσουν θέσεις πάρκινγκ με κάποιο μαγικό τρόπο, ναι. Άμα κάνουμε χαρές και πανηγύρια και ναζάκια. Σωστό. Εντάξει, μόνο όσοι μένουν κοντά στους στάσεις μετρό είναι τρελή αβάντα. Αυτό το πράγμα. Έχει κάνει δηλώσει ο Ντεσπότοφ, τώρα τις διαβάζω. Είπαμε 4-0 έχασα από τη Βόρεια Ιρλανδία και λέει το μίσος του κόσμου είναι το λιγότερο. Για με την έννοια, ρε παιδί μου, ότι τρώνε τέτοιο ξεφωνητό από τον κόσμο μέχρι σε ένα σημείο ανθρωποφαγία, α το πούμε έτσι. Που λέει από ότι... τους Βούλγαρους, ναι, φυσικά από τους Βούλγαρους. Αν νόμιζα ότι από τους αντιπάλους. Όχι, ρε, λέει το μίσος του κόσμου είναι το λιγότερο, λέει. Είναι μια ντροπιαστική ήττα. Και έβγαλε πριν από λίγο ανακοίνωση η ΑΕΚ, είναι πάνω σε αυτό που σας έλεγα συνέχεια. Δεν ανακοίνωσε sold out, αλλά καλεί τον κόσμο να ταυτοποιήσει το εισιτήριό της εγκαίρως στο μάτς με τον ΠΑΟΚ
για να μην έχουν προβλήματα στην είσοδο. Ναι, τώρα που είπες για. Που παρέπεψε τη δήλωση του Ντεσπότοφ για, για μίσος και τα λοιπά. Ναι. Έγιναν διάφορα πραγματάκια αυτές τις ημέρες στα παιχνίδια των εθνικών ομάδων. Αλλά για κάποιο περίεργο λόγο όλοι μας προτιμούμε να ασχολούμαστε με το πώς κυλάει η μπάλα και να μην σαν να. Έλα μωρέ τώρα, μην μιλάς για αυτά. Για πες. Α, σου πω για παράδειγμα, παίζει Ιταλία-Ισραήλ. Ναι. Και είναι ένα μάτς στο οποίο κάνει ντεμπούτο με την εθνική ομάδα της Ιταλίας ο Ντάνιελ Μαλντίνι. Ναι. Και γίνεται ας πούμε η τρίτη γενιά Μαλντίνιδων. Στην εθνική ομάδα. Μαλντινέων. Μαλντινόπουλων. Μαλντινάκηδων. Που παίζει στην εθνική μετά από τον μπαμπά. Μετά από τον Τζέσαρη και το μετά είδα από αυτό το, ένα γράφει με ένα κολλάζ. Ασπρόμαυρη φωτογραφία, ο παππούς, ο μπαμπάς και τώρα ο εγγονός. Ναι. Ο παππούς, ας πούμε, ναι. Ο πρώτος είχε κάνει ντεμπούτο το 1960. Ναι. Ο Πάολο είχε κάνει ντεμπούτο το 1988. Ναι. Ο Ντάνιελ έκανε ντεμπούτο τώρα, το 2024. Αυτή είναι η χρονική απόσταση της οικογένειας. Έχουμε άλλους. Ε? Έχουμε άλλους. Και αυτό τι? Είναι ωραίο για ψάξιμο. Στην ιστορία του ποδοσφαίρου. Εγώ εντάξει, Διάδα έχουμε. Σμάιχελ για παράδειγμα. Τώρα Κονσεϊσάο στην Πορτογαλία. Ναι, σωστά. Αλλά... Να είναι τρεις δηλαδή. Τρεις ναι. Γενιές. Δεν το ξέρω, δεν το έχω χειρό. Ναι. Αλλά λέω ότι από αυτό το match μένουμε σε αυτό. Έβλεπα χθες ένα βιντεάκι, δεν ήταν ακριβώς βιντεάκι, μια ανάρτηση ενός στο X, στο Twitter, που έλεγε πώς πήγα λέει, με τη σημαία της Παλαιστίνης στο γήπεδο. Για να τη σηκώσω. Την ώρα που έπαιζε, να είχα ας πούμε Ισραήλ απέναντί μου, να σηκώσω σημαία Παλαιστίνης. Mm. Ήτανε λέει τόσο τα μέτρα τάξης έντονα και από κάτω ποστάρει κάποιος μια φωτογραφία. Συμπαθάτε με παιδιά με τις φωτογραφίες σας και ό,τι βλέπουμε στο ίντερνετ έχω μια, πώς να σου πω, απόσταση γιατί δεν ξέρω πια τι είναι αλήθεια και τι είναι ψέμα. Αυτό δεν προλάβω να το ψάξω αν είναι αλήθεια, αλλά δεν μου φαίνεται να είναι και ψέμα. Και δείχνει μια φωτογραφία με τέρμα zoom ενός φωτογραφικού φακού απέναντι στην οροφή ελεύθερους σκοπευτές. Όχι όμως ξαπλωμένους με το χέρι σκανδάλι. Ναι. Εντάξει, ντυμένους στρατιωτικά, όρθιους, στην οροφή σε μια θέση από όπου ελέγχουν και τα λοιπά. Ναι. Και λέω, κοίταξε τώρα, από τη μια είχαμε τον Μαλντίνι και όλοι βλέπουμε και μαθαίνουμε για τον Μαλντίνι. Πολύ εύκολο, όπως λες, εσύ είδα μια φωτογραφία και εγώ είδα δεκάδες αναρτήσεις. Ναι, ναι. Απ' την άλλη, αυτά. Δεν τα είναι κάπου χωμένα μέσα ναι, στο ίντερνετ. Ναι. Παίζει χθες το Κόσοβο η Κύπρος στον εθνικό ύμνο που είναι εθνικός ύμνος Ελλάδας και Κύπρου ο ίδιος εννοείται από δοκιμασίες φουλ. Παίζει η Γεωργία με ποιον έπαιζε. Φεύγουμε, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ναι, πάμε σε διάλειμμα. Και επιστρέφουμε γιατί θέλω να σχολιάσω κι εγώ κάτι σε αυτό. Και εκεί που το συζητούσαμε νωρίτερα και λέγαμε ότι θα περιμένουμε να δούμε και ξένο διαιτή και τα λοιπά ποιοι θα σφυρίξουν, η ΕΠΟ πριν από λίγο, η ΚΕ δηλαδή, μέσα από την ιστοσελίδα της η ΕΠΟ, ανακοίνωσε τους διαιτητές για τα παιχνίδια αυτά. Ράντε ο Μπρέντοβιτς από την πρώτη κατηγορία της UEFA όρισε η ΚΕ για τον ντέρμπι του ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ. Τζίλος στο Γεντί Κουλέ, Τσιμεντερίδη στο Καραϊσκάκι και δώστε μου λίγο χρόνο να μπω μέσα στο site της ΕΠΟ να σας πω. Έχουμε Γιώργο Μάντζιο. Έλα ρε σκύλε. Έλα Γιώργη. Καλησπέρα. Πάνω που το λέγαμε. Γιατί ναι. Τώρα μόλις το είδα, έχω και εγώ ανοιχτό το site της ΕΠΟ να σου πω την αλήθεια για να σε προλάβω. Ναι, υπήρξε μια καθυστέρηση σήμερα. Ναι. Και αυτό δεν ξέρω αν έχει να κάνει με κάποια αλλαγή που πιθανότητα έγινε το τελευταίο 24ωρο. Γιατί η πληροφορία που ξέραμε είναι ότι θα μπει διαιτής elite στο ντέρμπι. Δεν ξέρω αν υπήρχε κάποιο κόλλημα με κάποιον. Αυτό θα μπορεί να υπάρξει μια διαρροή αργότερα μέσα στη μέρα για να τη μεταφέρουμε. Ναι. Ο Ράντε Μπρένοβιτς, λοιπόν, ο Σλοβαίνος, ο οποίος είναι πρώτης κατηγορίας και όχι elite, mm-hmm. αλλά θεωρείται από τους καλές σφυρίχτρες στην Ευρώπη και το λέω γιατί παίζει και σε ομίλου Champions League. Uh-huh. Φέτος έχει παίξει ήδη ένα παιχνίδι και πέρυσι δύο παιχνίδια. Έχει σφυρίξει και τη Real Madrid στο Champions League. Οπότε όταν η UEFA εμπιστεύεται και διαιτητές πρώτης κατηγορίας στο υψηλότερο επίπεδο, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι καλός mm-hmm. διαιτητής. Είναι και από τη χώρα άλλωστε του προέδρου της του UEFA, του Τσέφεριν, με τον οποίο έχουμε και μια πάρα πολύ καλή συνεργασία ως κέδος και Κεντρική Επιτροπή Διαιτησίας. 34 ετών, πολύ γνωστός με τη λογική ότι ήρθε πέρυσι Γιώργο και τον είδαμε και στα δύο παιχνίδια της Super League στα play-off. Είχε έρθει στο ΠΑΟΚ Άρης 0-1 στην Τούμπα και στο Άρης Ολυμπιακός 1-1 στο Κλεάνης Βικελίδης. Είναι δύο παιχνίδια των play-off τα οποία έχει σφυρίξει. Σλοβαίνος, έμπειρος ρέφερι, σε υψηλό επίπεδο όπως είπα. Σπάτα Πράγα Σάλτσμπουργκ σφύριξε φέτος το Σεπτέμβριο.
Πέρυσι Ουνιόν Βερολίνου Ρεάλ και Αντβέρπ Σαχτάρ, όλα αυτά στο Champions League. Σφυρίζει και σε εθνικό επίπεδο, στο υψηλότερο επίπεδο και μεγάλα παιχνίδια δηλαδή εθνικών ομάδων. Ένας ρέφερ ο οποίος θεωρείται ρέφερ ο οποίος δίνει πολύ εύκολα πέναλτι. Αν μπορούμε να πούμε ένα χαρακτηριστικό το οποίο έχει ο Μπρένοβιτς. Έχω 5 ευρώ να πάω να τα βάλω ήδη πριν πέσει η απόδοση, δηλαδή τι λες τώρα. Πέρυσι στα δύο παιχνίδια του Champions League έδωσε και στα δύο. Φέτος έπαιξε ένα στην Ευρώπη, Αγγελόνη, Άγιαξ, έλειξε ένα 4, έδωσε 2 πέναλτι. Έπαιξε Ρουμανία, Λιθουανία, τις προάλλες, έδωσε πάλι πέναλτι. Είναι γενικός ένας διαιτητής ο οποίος γενικά πάει εύκολα. Ο πέναλτακιας. Στη βούλα. Έχει ήδη 4 πέναλτι σε 8 παιχνίδια φέτος, ο συγκεκριμένος ρέφερι. Και να πούμε ότι είναι κανονικά η βοηθή του μαζί του, δηλαδή έχουν κανονικά Σλοβαίνους πρώτο και δεύτερο. Διαιτητής βοηθός βαρύς θα είναι ο Πολυχρόνης Κωνσταράς. Πάλι παρατηρητής ο Στεφάν Λανουά από την Κεντρική Επιτροπή Διευθυντής, το συνηθίζει στα μεγάλα ντέρμπι ο συγκεκριμένος. Και πάμε να δούμε και στον Άρη, ο Άρης ο οποίος, στον Άρη στον οποίο έχουμε στην επιστροφή του Πέτρου Τσαγκαράκη, ο οποίος είχε μπει και λίγο στον πάγο αν θυμάστε τότε με το παιχνίδι το οποίο είχε κάνει στο Βόλο. Ο Τσαγκαράκης λοιπόν επιστρέφει ως πρώτος για το μάτς Άρης Καλυθέα. Με Ισίδωρο Αρμακόλα και Μιχαήλ Παπαδάκη βοηθούς, τέταρτος ο Πουλικίδης, στο ΒΑΡ ο Τάσος Παπαπέτρου. Είναι για το παιχνίδι του Άρη με, με την Καλυθέα, την Κυριακή επίσης και αυτό. Ορισμούς πήραν ο Κατσικογιάννης, ο Βαγγέλο, ο Κατοίκος, ο Τσιμεντερίδης και ο Τζίλος από τα υπόλοιπα. Υπάρχει και μια κοσμογονία από εδώ και πέρα, το βλέπουμε και πιο συχνά Γιώργο και Γιάννη, πιστοποιήθηκαν οι 18 διαιτητές VAR από την Super League 2 για να τους χρησιμοποιεί ο Λανουά ως τέταρτους στη Super League 1 και αυτό φέρνει πλέον συνοστισμό. Γενικώς κόβονται κάποια μεροκάματα, κάποιοι θα μένουν εκτός και ήδη έχουν αρχίσει και οι πρώτες μουρμούρες. Να σε ρωτήσω κάτι, μισό λεπτό. Πήραν πιστοποίηση για το VAR. Για το VAR. Για να μπορούν αρχικά να συμμετέχουν ως τέταρτη. Άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Εφόσον έχω πιστοποιήσει VAR, δεν μπορούν άμεσα να οριστούν και στο VAR, αυτό λέω. Όχι. Στο γιατί? VAR, Super League 1, όχι. Γιατί? Γιατί η πιστοποίηση του VAR βγαίνει αρχικά μόνο για τη Super League 2 και να μπορούν να του ορίσουν ως τέταρτους. Μισό λεπτό, ρε φίλε. VAR δεν έχει Super League 2. Ναι, όχι. Πήραν πιστοποίηση για να μπορούν να χρησιμοποιούνται ως τέταρτη στη Super League 1. Η πιστοποίηση την πήραν από τον Βαλέρη ως VAR. Για να μπορούν να μπαίνουν και βοηθοί βαρίστες. Ως πρώτοι στο VAR δεν μπορούν να μπουν. Άρα λοιπόν αυτοί οι 18 που είναι διαιτητές στη λίστα στη Super League 2 για να το καταλάβω μπορούν στη Super League 1 ή να είναι τέταρτη ή να είναι βοηθός VAR. Βοηθοί βαρίστες. Okay. Ο λεγόμενος AVAR. Αυτοί που βάζουν τις γραμμές δηλαδή στην ουσία. και αυτή είναι η αρμοδιότητά τους γιατί ουσιαστικά είναι πάρα πολύ αρκετοί από αυτούς είναι και επόπτες. Όχι μόνο επόπτες. Θα γίνει ένας συνοστισμός τώρα γιατί κάποιοι θα μένουν εκτός. Okay, μακάρι να μας απασχολήσει ο Σλοβαίνος. Πολλά περισσότερα θα πούμε και... Θα δουν και οι φίλοι για το προφίλ του Σλοβαίνου και στο metrosport.gr σε λίγο, Γιώργο. Ευχαριστούμε πολύ. Σε ωραίος, Γιώργο. Ευχαριστούμε. Εν τω μεταξύ, φίλε, βγήκαν. Να πω μόνο. Ακούγουμε. Ναι, ρε. Okay, sorry. Κάτι τα ακουστικά μου δεν. Να πω μόνο ότι VAR στο παιχνίδι του Όφη με τον Παναθηναϊκό είναι ο Βεργέτης. Και βοηθός VAR εκεί είναι ο Τριανταφύλου. Το λέω γιατί είναι το παιχνίδι που είναι ένα από τα σίγουρα σημαντικά και αυτό τη αγωνιστική. Και το σφυρίζει ο Τζίλος πάντα και ο VAR παίζει το ρόλο του. Γιατί σε αυτό που είπε ο Γιώργος για το παιχνίδι του Βόλου, όντως ο Τσαγκαράκης. Ποιο μάτς ήταν? Βόλος ΠΑΟΚ. Α, ναι. Βόλος ΠΑΟΚ, εκείνο το μάτς, την επομένη, στο βίντεο, ο Λανουά τους εξέθεσε για δύο φάσεις. Για τον γκολ του Τσάλοφ, ένα. Θυμάμαι. Ναι, και εγώ τέλος πάντων ήθελα να μείνω στον γκολ του Τσάλοφ. Καλά κάνεις και το λες. Γιατί εξέθεσε και τον Τζαγκαράκη που είναι διαιτητής, που ήταν διαιτητής εκείνο το παιχνίδι, αλλά και τον VAR. Όταν βγαίνει ο Λανουά και τους λέει ότι εδώ ο κανονισμός λέει αυτά. Και εκεί πέρα είναι η εικόνα πολύ καθαρή. Θυμάσαι τη φάση πως είναι, έτσι δεν είναι? Και μάλιστα ο διαιτητής του, ο τερματοφύλακας του Βόλου, που είναι και η κάρτα σε εκείνη τη φάση για διαμαρτυρία. Εντάξει, θα μου πεις τώρα, την κουβαλάει. Δηλαδή, ναι. Σε μια αγωνιστική που θα τιμωρηθεί γιατί και αυτή η κάρτα θα συμβάλλει στη τιμωρία του. Αλλά
Το λέω αυτό γιατί η VAR και αυτή είναι πολύ, πολύ σημαντική, αλλά να είμαστε όλοι μαζί, ρε παιδιά, να ξέρουμε λίγο τους κανονισμούς κάπως. Γιατί ελπίζω με αυτή την υπόθεση που λίγο δίχασε το διαιτητικό κόσμο εκείνες τις ημέρες. Άλλοι λέγανε ότι είναι κανονική η κίνηση που κάνει ο Τσάλοφ. Άλλοι λένε ότι δεν είναι κανονική η κίνηση που κάνει ο Τσάλοφ. Λίγο κάπως να είμαστε και από την ίδια βάρκα, αν γίνεται. Τα χέρια, να δεχτώ ότι εγώ το βλέπω ότι είναι σε αφύσικη θέση, εγώ το βλέπω ότι είναι σε φυσική. Εδώ είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Καλά, αυτό με τα χέρια έχει γίνει μεγάλο. Εντάξει, τα χέρια είναι χέρια. Δηλαδή, χθες έπαιζε Λιθουανία-Ρουμανία. Ναι. Και δίνει πέναλτι στην αρχή. Έδωσε δύο πέναλτι σε αυτό το μάτι. Στην αρχή δίνει πέναλτι υπέρ της Λιθουανίας. Ναι. Που αν το δεις, ήταν ο αγκώνας κολλημένος και προεξήχε λίγο ο αγκώνας από το σώμα. Ναι. Του δίνει το πέναλτι. Το φωνάζει ο βαρίστας και του λέει: Έλα, δες το. Ναι. Και επέμεινε και είπε ότι είναι πέναλτι. Άρα ο βαρίστας διαφωνούσε με τον διαιτητή. Ναι, σαν αλλά να του λέει διαιτητή, διαφωνώ. Ναι, αλλά το πήρε πάνω του. Εν τω μεταξύ, γίνεται αυτό που σχολιάσαμε στην αρχή με Τούχελ και ότι δεν κάνει κτλ. Βγήκαν τώρα και οι τουχελικοί. Α, και αναδεικνύουν ένα στατιστικό. Πού ναι. πάει ο Τούχελ στην Εθνική Αγγλία. Πολύ ωραία. Ναι. Πού πάει σε τελικές διοργανώσεις. Πάρα πολύ ωραία. Τελικές δεν πήγε ακόμη. Λέει πού θα πάει η Αγγλία. Όχι, περνάει η Αγγλία, λέμε, ρε παιδί μου, και πάει σε ένα μουντιάλ. Αν πάει, ρε Γιάννη. Αν πάει, δεν είναι στο μουντιάλ, ρε Γιώργο. Τι να κάνουμε τώρα. Αν πάει. Και η Ελλάδα, αν πάει, θα είναι στο μουντιάλ. Λέω, αν πάει. Αν πάει. Ναι. Συνεχίσουμε τώρα. Να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Και λέμε ότι αν πάει στους 16. Ναι. Δηλαδή περνάει από τη φάση των ομίλων. Α, έχει πάει και περνάει και από τη φάση των ομίλων. Όχι, το έχουν προχωρήσει εδώ, ρε. Ναι, γίνεται χαμός. Και λένε το εξής. Ναι. Το ποσοστό του Gareth Southgate στον πάγκο της Αγγλίας στα knockout παιχνίδια που έχει δώσει η ομάδα του, knockout παιχνίδια, επαναλαμβάνω, έφτασε το 54%. Και λένε ότι ο Τούχελ έχει ποσοστό 74% στον πάγκο της Chelsea σε knockout παιχνίδια. Ναι, ρε, το βλέπεις εδώ, το έχουν κατεβάσει θέμα. 7 παιχνίδια, 6 νίκες, 1 ισοπαλία. Οπότε λένε ότι άμα φτάσουμε, λέει, εκεί, έχουμε τον καλύτερο προπονητή σαν ο κάτω. Σου έχω ένα ακόμη στατιστικό για Τούχελ, επειδή είπες για Χάρι Κέιν. Ναι. Ο Τούχελ με το Χάρι Κέιν που θα συνεργαστούν τώρα, όταν λέμε τώρα, από 2025, έχει ανακοινώσει, να το πούμε γιατί μπορεί να μην είχατε ακούσει την πρώτη ώρα της εκπομπής, έχει ανακοινώσει η Αγγλία επισήμως την άνοιξη συνεργασίας με Τόμας Τούχελ. Αλλά όπως είπε και ο Γιώργος, δεν θα είναι στον πάγκο τον Νοέμβριο στο ΆΚΑ της Αγγλίας. Δηλαδή το Ελλάδα-Αγγλία στον Νοέμβριο θα γίνει με τον Κάρσλι, ναι. προπονητή. Ο Κέιν με τον Τούχελ, όταν συνεργάστηκαν στην Bayern Μονάχου, έπαιξε ο Κέιν 45 μάτς, άρχισε στα 44 από αυτά, έβαλε 44 γκολ και έδωσε 12 ασίστ. Νομίζω καλά νούμερα. Απ' την άλλη, βέβαια, ο Κέιν αυτά τα νούμερα τα έχει και με άλλους τα έχει αυτά τα νούμερα. Τέλος πάντων. Φοβερό, διαβάζω λίγο Twitter τώρα, διαβάζω X λίγο κάποια, πώς τα λένε, κάποιες αναρτήσεις εφιέστατες. Και επειδή είναι ένα θέμα το οποίο και εμείς το πιάσαμε στην αρχή της εκπομπής για τα εγγένεια του μετρό και όλα όσο ακούγονται ότι μπορεί να δώσει να τραγουδήσει ο Ρέμος, γράφει ένας εδώ. Ο Ρέμος στα εγγένεια του μετρό. Τον πήρε ο Μητσοτάκης τηλέφωνο και του είπε: Αντώνη, έλα να το τελειώσεις. Μόνο εσύ μπορείς. Φοβερό, πραγματικά. Φοβερό. Τι ψάχνουμε να βρούμε, δηλαδή Θεσσαλονικιό καλλιτέχνη που να είναι ικανός να τραγουδήσει τα εγγένεια του μετρό. Καλημέρα και στη φίλη εδώ που γράφει ευγενική υπενθύμηση και μας βάζει εδώ που λέμε τα γυαλιά. Όταν βρέχει και κάνει κρύο τον Οκτώβριο μήνα, δεν χαλάει ο καιρός. Φτιάχνει. Σωστή. Και έχει πολύ δίκιο, γιατί εμείς έχουμε συνηθίσει από το καλοκαίρι, ερχόμαστε, ναι. μυρίζουμε αντιλιακό και ηλιακά. Τι μεγάλη αλήθεια, υπερ, φίλε. Και λένε εδώ τα δελτία ειδήσεων, και εμείς, όχι τα δελτία, και εμείς εδώ, χάλασε ο καιρός. Και σου λέει εδώ η φιλελάδα. Δεν χαλάει ο καιρός, φτιάχνει. Θα έπρεπε να ανησυχείς αν δεν φτιάχνει ο καιρός. Πολύ μεγάλη αλήθεια είπε ο Μάγκας όμως. Αλήθεια είναι αυτό. Γυναίκα. Ναι, μπράβο, Μάγκας και πάλι, γυναίκα μπορεί. Είπες ο Μάγκας, ναι, πες η Μάγκησα, ναι, η Μόρτισα. Ναι, ναι. Θέλω να πω δηλαδή ότι ας ρωτήσουμε λίγο και τους αγρότες. Ναι. Ας ρωτήσουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι περιμένουν και πώς αυτές τις βροχές. Δηλαδή εμείς καλά είμαστε τώρα με το κοντό. Το παντελονάκι. Ναι, ναι. Αλλά εντάξει, θα μου πει ο άλλος, φίλε, να σε πω κάτι, ναι. Θα πάρω λιγότερο πετρέλαιο. Φιλιά στο σπίτι. Ναι. Φέτος. Κατάλαβες, ή θα κάψω λιγότερα ξύλα. Εμένα ναι. αυτό με ενδιαφέρει. Εντάξει. Καθένας τα προβλήματά του. Ευχαριστούμε εδώ τον
Ο φίλος ο Νίκος λέει ότι ο Αναστόπουλος ήταν μαζί με τον Αυστριακό, τον Βάλτερ Σάχνερ. Και πράγματι αυτός είναι ο παίκτης ο ξένος στην Αβελίνο. Μία σεζόν που όταν είχε πάει εκεί ο Αναστόπουλος ήταν η σεζόν 1987-88, η οποία είχε μείνει στην ιστορία της Serie A λόγω του πρώτου πρωταθλήματος της Μίλαν. Ναι. Το οποίο είχε πάρει, εννοώ του Μπερλουσκόνη τη Μίλαν. Και ο Αναστόπουλος εκείνη την σεζόν ήταν στην Αβελίνο. Σωστό. Εντάξει, μετά έχουν έρθει και έχουν πάει πάρα πολλοί ποδοσφαιριστές. Είπαμε για τους διαιτητές, είπαμε για τον Ζακαράκη που επιστρέφει στη Σφυρίχτρα στο παιχνίδι με τον Άρη. Στον Άρη, όπου είναι μέρες Μάνου Γκαρθία σίγουρα. Γενικώς, ρε παιδί μου. Τα πήρε και το βραβείο του MVP του Σεπτεμβρίου. Δικαιολογημένα. Δικαιολογημένα. Και έχει ενδιαφέρον το ότι η ψηφοφορία δεν ήταν περίπατος για τον Ισπανό, επειδή όντως έκανε πολλά πράγματα. Ο Γκαρθία πήρε 43,08 και από πίσω στη δεύτερη θέση Φραντζί Πιερό με 39,94, γιατί και αυτός έκανε δυναμικό μπάσιμο στα δρόμενα. Βέβαια μετά οι υπόλοιποι είναι πολύ κάτω οι υποψήφοι για το βραβείο, άρα ήταν μια μάχη ανάμεσα σε δύο, ανάμεσα σε Μάνου Γκαρθία και Φραντζί Πιερό, και το πήρε ο Ισπανός του Άρη, που έχει τώρα εκεί μια τριάδα στους χαφ που του δίνει όθηση, του δίνει δυναμική, και πλέον θα είναι και το πρώτο παιχνίδι του Μωρόν μετά την επέκταση της συνεργασίας αυτό με την Άθες Καλυθέα, μετά το νέο συμβόλαιο. Όχι ότι στα προηγούμενα, δηλαδή στην αρχή του πρωταθλήματος, ήταν όντως λίγο τι κάνω ακόμη εδώ, ξέρω εγώ, δηλαδή ήτανε. Μετά κάπως έστρωσε, μετά υπήρχαν κάποιες φάσεις στην Τούμπα που ήτανε λίγο προκλητικός, αγωνιστικά προκλητικός. Μετά ξαναέφτιαξε, είναι, τώρα να δούμε που. Τώρα είναι όλα τελειωμένα. Δηλαδή και καινούριο συμβόλαιο και αυξημένες απόδειξες, όλα. Έχει ενδιαφέρον δηλαδή. Οι τρεις χαφ του Άρη, οι Φουέντες, και μάλιστα το ρεπορτάζ επιμένει των τελευταίων ημερών. Διάβαζα και τον Γιώργο Στράτζαλ στο metrosport.gr ότι ο Καρυπίδης από τώρα ψάχνει να βρει το πώς θα αγοράσει τον Σιφουέντες. Δηλαδή, επειδή είναι δανεικός από Rangers, πώς θα αγοράσει Σιφουέντες, που δείχνει πολύ γρήγορα να κουμπώνει αυτό. Δηλαδή, να κουμπώνει Σιφουέντες με Μόντσου μπροστά Μάνου Γκαρθία και τα υπόλοιπα. Εντάξει, αυτά για τους εξτρέμ είναι. Και αυτοί είναι καινούργοι, δηλαδή καινούργια πρόσωπα, ο Διαντή, ο Σίστο. Ένας διαφορετικός Άρης μεσοεπιθετικά. Πειράζεις κάτι στην ενδεκάδα, αφού δεν είχες και πολλούς διεθνείς. Όχι. Όχι. Δηλαδή, όχι. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το μέλημα του Μάτζιο, έτσι πως το βλέπεις από απόσταση, είναι, ρε παιδί μου, με τόσα νέα πρόσωπα, κάποια στιγμή να ξέρω τι να, ποιους να βάλω. Ναι. Να όταν σου δείχνει τα παιχνίδια ότι αυτό που είχες σκεφτεί βγαίνει στην πράξη. Μια χαρά είσαι. Κάνεις ό,τι είναι δυνατόν για να μην το αλλάξει. Να το αλλάξεις πολύ, πολύ λίγο. Αυτό. Βέβαια για μένα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι αυτό. Έτσι. Είναι καλή ομάδα, φίλε. Ναι. Η Καλυθέα. Απ' την άλλη, βέβαια, αν η Καλυθέα θέλει να. Ίσως να θέλει να τρέξει τον Άρη, όπως έτρεξε τον Παναθηναϊκό, όπως έτρεξε την ΑΕΚ. Λέω αυτά τα παιχνίδια τα οποία τα είδαμε και είναι ομάδες αυτής της ταχύτητας, ρε παιδί μου. Αν θέλει να τρέξει τον Άρη όπως έτρεξε και τους άλλους, πρώτο θα γίνει ωραίο μάτς για αρχή. Mm. Βέβαια εδώ λίγο πέφτει το ένα πάνω στο άλλο. Δεν ξέρω πότε θα το καταφέρουν αυτό, από τη στιγμή που πλέον μπορείς να δεις όλα τα μάτς σε μία πλατφόρμα. Λίγο η Super League με τις ώρες, δηλαδή Άρης Άθενς Καλυθέα είναι στις 8. Ναι. ΑΕΚ ΠΑΟΚ 8.30. Προφανώς το ΑΕΚ ΠΑΟΚ είναι πιο ελκυστικό για τον τρίτο. Δηλαδή ένας θα διαλέξει δηλαδή το ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Αλλά δεν είμαι σίγουρος αν είναι. Δηλαδή και το άλλο μπορεί να είναι ένα καλό παιχνίδι. Φυσικά. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή μπορεί κάποιος να αρχίσει να βλέπει αυτό, να το γυρίσει που αρχίζει το άλλο. Καθώς ήσουν για παράδειγμα και έβλεπες Πανσεραϊκό Σόφι και λες, όχι, τι θα δω. Και είδες 2-2 ημίχρονο. Ναι. Και το Βασίλη Αναστασιά λέει, τι άλλο θέλετε, με 10 ευρώ 4 γκολ στο ημίχρονο. Ναι. Φοβερή ατάκα. Δεν καθώς να το δεις αυτό το μάτσο. Φοβερή ατάκα, Βασίλη Αναστασιά. Ναι, ναι. Τι άλλο θέλετε, 4 γκολ σε 10 ευρώ. Στέλνουμε την καλημέρα μας στο Βασιλάρα. Για την Έρα Σπορ το είπες. Ναι, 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 το άκουγα, γελούσα. Τι άλλο, ήμουνα στο δρόμο, πηγαίναμε, είχαμε μάτς Λιβαδιά. Ναι. Και ακούμα Έρα Σπορ.
Και λέει ο Αναστασιάδης, τι άλλο θέλετε με 10 ευρώ, 4 γκολ. 4 γκολ, πολλές ευκαιρίες, ανατροπές. Ναι, ναι. Λες τι έκανε. Σε λίγο θα ανέβει και στο metrosport.gr ένα ωραίο θεματάκι που ίδια η ΠΑΕ ΠΑΟΚ το κοινώνησε. Υπήρξε μια δράση. Πήγαν όλα τα παιδιά από τον ΠΑΟΚ Β στην Τούμπα, σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο. Και εκεί τι κάνανε, σε συνεργασία με εξειδικευμένο ιατρικό προσωπικό. Ενημερώθηκαν, έμαθαν και εξασκήθηκαν στις πρώτες βοήθειες και κυρίως το πώς άμεσα μπορούν να τα αποκριθούν και να σώσουν μια καρδιά αν υπάρχει ανακοπή. Υπάρχει σχετικό βίντεο και φωτογραφίες. Μπορεί να έχει ανέβει ήδη και στο metrosport.gr. Είναι εντυπωσιακό. Κυρίως το εντυπωσιακό έχει να κάνει με το πώς μπορούν όλοι, μα όλοι, να μάθουν κάτι το οποίο μπορεί να σώσει τη ζωή ενός συνανθρώπου μας. Κρατήστε το Levitas σας ασφαλή και εξοικονομήστε χρήματα με το JB High Protection από την Πούκλας ΑΕ. Το κάλυμα προστατεύει τον Levita από τις κακουχίες του χειμώνα και τις φθορές, ενώ παράλληλα μειώνει την κατανάλωση καυσίμου έως και 7% χάρη στις μηδενικές απώλειες θερμότητας. Επιπλέον προστατεύει τα ηλεκτρονικά μέρη του Levita από τη διάβρωση. Μην αφήνετε το Levitas εκτεθειμένο. Με το JB High Protection εξασφαλίζετε μακροζωία και οικονομία με μια απλή κίνηση. Τοποθετήστε το εύκολα και απολαύστε τα ωφέλη. Βρείτε το JP High Protection στα καταστήματα υδραυλικών και θέρμανσης και επωφεληθείτε από την απόλυτη προστασία. Και σας βάζω στοίχημα, παιδιά, ότι είστε τώρα τυχαία σε έναν δρόμο, σε ένα στενό, σε ένα οποιοδήποτε δρόμο. Αν σηκώσετε το κεφάλι σας δεξιά και αριστερά, θα δείτε σίγουρα αυτό το προστατευτικό. Το παρατηρώ και εγώ δηλαδή. Είναι πάρα πολύ καλό υλικό και κυρίως όλα αυτά τα οποία περιέγραψε ο Γιάννης. Αγαπημένη μας βέβαια ασχολία, δεν το λες και δουλειά, δεν σκάβεις κιόλας. Απολαμβάνεις το ζάκι σου με μεζέδες, γι' αυτό είναι ασχολία. Και τώρα με το μετρό. Βενιζέλου, σταματάω, κατεβαίνω, πηγαίνω. Γεια σας. Ναι, Τσιρτσίρ Μεζέ με δύο υπέροχα μαγαζιά στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο του κέντρου της Θεσσαλονίκης, Ερμού 26. Αλλά φυσικά και δυτικά στην Καραλή και Δημητρίου 9 στον Εύωσμο. Και τώρα σας περιμένει και μια ανεπανάληπτη προσφορά. Ουζάκι για δύο. Για εμάς τους δύο, με 9 διαφορετικά μεζεδάκια μόνο 12 ευρώ από Δευτέρα έως Σάββατο, από τη 1 το μεσημέρι μέχρι τις 7, από φρέσκα θαλασσινά έως παραδοσιακές αλυφές. Οι γεύσεις εδώ στο Τσιρτσίρ Μεζέ είναι απολαυστικές. Είναι το τέλειο ραντεβού της παρέας. Να πάτε εκεί τώρα με το ζάκι σας στον πάγο, να πέφτει το ούζο μέσα, να τσιρτσιρίζει ο πάγος, να λιώνει και αυτή η γεύση της πρώτης γουλιάς. Και μετά να και το μεζεδάκι, να λέει λίγο και ο ταραμάσου. Και λες, άντε να φάμε, να έρθει και το, να πάρουμε και το γλυκό. Να πάρουμε και το γλυκό, να τελειώνουμε. Τι, Εν τω μεταξύ, θυμάσαι χθες που κάναμε την κουβέντα για το ότι κόβουν το συμβόλαιο του Σερ Άλεξ Φέργκιουσον. Ναι. Στα πλαίσια της, πώς το λένε, των περικοπών. Λιτός και περιεκτικός. Ερικ Καντονά. Ναι. Ο Σερ Άλεξ Φέργκιουσον θα πρέπει να μπορεί να κάνει ό,τι θέλει στο σύλλογο μέχρι την ημέρα που θα πεθάνει. Τέτοια έλλειψη σεβασμού είναι εντελώς σκανδαλώδες. Ο Σερ Άλεξ Φέργκιουσον θα είναι το αφεντικό μου για πάντα. Και τους πετάω όλους σε μια γεμάτη σακούλα με σκατούλες. Τρώει χοντρό κράξιμο η Manchester United. Ναι. Δεν υπολογίζουν αυτοί που κράζουν, δεν τους ενδιαφέρει τι έπαιρνε ο Σερ Άλεξ. Ναι. Έχει ένα τρομερό άρθρο, διάβαζα μερικά αποσπασματικά κάποια πράγματα σε ένα πολύ ωραίο site, το Athletic. Γράφουν εκεί διάφοροι και γράφει ότι η απόφαση που πήρε η Manchester United είναι σαν να ψαλιδίζει, χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη trimming, πώς κάνεις τα γένια σου, δηλαδή κάνεις τριμάρισμα, είναι σαν να ψαλιδίζει την καρδιά, την ψυχή της Manchester United. Είναι αδιανόητο, λέει, αυτό που αποφάσισε η Manchester United απέναντι και για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει χτίσει όλη τη μοντέρνα Manchester United. Και αν, λέει, θέλετε να κάνετε περικοπές, υπάρχουν δεκάδες άλλα από άλλα σημεία από τα οποία μπορεί να κάνετε περικοπές. Για παράδειγμα, ποιοι από τους παίκτες που είναι στην ομάδα τώρα και έχουν αυτά τα συμβόλαια δικαιούνται, ας πούμε, να παίρνουν αυτά τα συμβόλαια. Για αρχή. Γράφει η αρθρογράφος, δεν έχει δήλωση κάποιος, ή πολύ καλά παραπέμπει στη δήλωση του Καντονά, γιατί αυτός είναι προσωπικότητα φουλ, έτσι. Και είναι κάποια στιγμή, οπότε, να διαβάσουμε όλοι πώς, ας πούμε, ο Καντονά είπε το ναι στην Manchester United και στο Σερ Άλεξ Φέργκιουσον. Αλλά υπάρχει φοβερό βιβλίο που θυμάσαι ότι είχαμε κληρώσει και ένα. Ναι. Που το είχε γράψει που το είχε κάνει μετάφραση επιμέλεια ο Γιάννης Ομπίλιος. Μάλιστα. Για τον Καντονά. Θυμάσαι την ιστορία του. Ναι, που αφήκε εδώ ο Γιάννης. Ναι, ναι.
Και τους λένε, και λέει ο ορθογράφος εκεί μέσα αυτά τα πράγματα τα οποία είναι πολύ, πολύ χοντρά, αλλά ξέρεις, βγαλμένα από την ψυχή του, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, καλημέρα στο φίλο τον Κυριάκο, πριν το, στη Σαντορίνη να στείλω τα χαιρετίσματά μου, στο Γιώργο που σημαίνει στο Τούμπιγκεν, Βάμος ο Γιώργος ο Στρατάκης, στον Νικόλα τον Καρασαβίδη, σε όλα τα παιδιά. Ο Παναγιώτης μας γράφει για το μετρό, επειδή εργαζόμουν στο Αττικό μετρό, ναι. Ο Παναγιώτης μας ακούει από τον Πειραιά, ο στιχουργός μας εδώ που μας στέλνει τα τραγούδια, όταν το έφτιαχναν και ήμουν station master στην Ομόνια, ήμουν ο πρώτος που έκοψε εισιτήρια δοκιμαστικό με αξία 0,1 cent. Πριν ακόμη κάνει εγγένεια ο Σιμίτης. Θα σας δώσω, λέει, ένα tip, μια συμβουλή. Σε περίπτωση σεισμού, οι αντοχές είναι μέχρι και 9 Ρίχτερ. Θυμάμαι όταν ήμουν στην Ομόνια, είχε έρθει ένας Ιάπωνας. Ναι. Και ήθελα να του δώσω κάρτα με τα δρομολόγια του μετρό. Μόλις το είδε ότι είχαμε μόνο 3 γραμμές, γέλαγε. Μόλις είδα την κάρτα της Οζάκα, έκλαψα. Εγώ πρέπει να είχε καμιά 50 γραμμές επάνω. Άντε, ό,τι και να γράψουν τους στίχους και τα μάρμαρα σβήνει, διότι τα έχουν περάσει με ειδικό υλικό που φεύγει με ένα απλό σφουγγάρι. Ναι, όχι, ο φίλος λέει άλλο, ρε παιδί μου, ότι στο μετρό, ρε παιδί μου, στο βαγόνι μέσα. Ναι. Να γράψει κάποιος ΠΑΟΚ, να κολλήσει αυτοκόλλητα. Αυτό λέει. Ναι, στείλε αυτόν τον Ιάπωνα εδώ στη Θεσσαλονίκη να του δείξουμε την κάρτα με τη μία γραμμή που έχουμε εμείς εδώ. Άμα ξεκαρδίζετε με τις τρεις της Αθήνας. Να πούμε χαιρετίσματα και στο Δημήτρη. Δεν ξέρω αν ήταν αυτός που διάβασε. Ποιος? Ο Βάλτερ Σάχνερ, απαντάνε και άλλα παιδιά εδώ στον τοίχο. Ναι, Σάχνερ. Ναι, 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 ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που το εντοπίσατε, το θυμάστε και το μοιραστήκατε. Ο Νινούλα λέει: δεκαετία αφίξεως της αμαξοστοιχίας το 1990 και καταφθάνει τη δεκαετία του 2020. Στους εορτασμούς μάλλον πρέπει να προσφέρουν και καθρεφτάκια. Αυτό που είπα. Εκτός αν έχουν κρεμάσει ένα πανό, ναι, που να λέει ζητούμε συγγνώμη από όλους σας, αλλά και αν μου πεις τώρα τη συγγνώμη, δηλαδή, ή να βγει κάποιος να το πληρώσει και σας ζητούμε συγγνώμη. Αλλά όχι, είναι παιδιά το μέλημά μας να είναι ποιος θα τραγουδήσει στα εγγένεια του μετρό στον 19ο χρόνο εργασιών. Καθυστέρησης. Καλά. Ο Γιάννης λέει, Γιάννη, το ίδιο έγινε και όταν έπαιξε Κύπρος-Κόσοβο, αλλά δεν σ' άκουσα να λες το ίδιο. Δεν είπαμε, το ήξερα, παιδιά, ναι. Ότι αποδοκιμάζει το ύπνος του Κοσόβου. Ναι, ναι, στο αντίστοιχο μάτι στην Κύπρο. Δεν το ξέρω, δεν το, ναι, διάβασα, δεν ξέρω, ναι, δεν έχω άποψη. Το ακούω από το φίλο του. Αλήθεια, δεν το έκανα μονοπατά, δεν το ήξερα. Ναι, όχι, και εγώ θυμάμαι ότι είπες τώρα το να αποδοκιμάζει ο ένας τον ύπνο του άλλου, δεν είναι και ότι όχι, καλύτερο. Όχι, δεν είπα τίποτα. Και ο Νίκος, καλημέρα και στο Νίκο που λέει Βάλτερ Σάχνερ. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά, η ώρα πήγε 13 και 1 πρώτα λεπτά. Καλά, δεν το είπα. Και ένα πρώτα λεπτά, όχι πρώτο λεπτό. Λοιπόν, επιστρέφουμε αύριο εμείς, λίγο μετά τις 11. Ακολουθεί ο Γιώργος Μπούζος. Ευχαριστώ Κώστα Χατζηγεωργίου. Ευχαριστώ Λευτέρη Χατζηπαντελίδη. Ευχαριστώ Θανάση Καζαμπάκα. Πρώτα πολιτικό δελτίο ειδήσεων με τη Μαρίνα Μπίκου. Γεια σας, παιδιά, να προσέχετε τους εαυτούς σας.